Η Μαρία Βαρδάκη κατάλαβε πως κάτι δεν πήγαινε καλά πριν ακόμη βγάλει το μεταλλικό ραβδί από το χώμα. Δεν ήταν ο ήχος. Ήταν η αντίσταση. Εδώ και σχεδόν 2 χρόνια είχε μάθει να ξεχωρίζει το σκληρό ξεροκριτικό έδαφος από εκείνο που είχε πειραχτεί. Στα Αστερούσια, νότια του Ηρακλείου, η γη το καλοκαίρι γινόταν πέτρα. Ο ήλιος την έκαιγε για μήνες και ο αέρας σήκωνε λεπτή σκόνη. Όταν το σίδερο έμπαινε εύκολα, υπήρχε λόγος. Το τράβηξε έξω και δοκίμασε μισό μέτρο πιο δεξιά. Εκεί το χώμα αντιστάθηκε αμέσως. Πέτρα. Δοκίμασε ξανά στο πρώτο σημείο. Το ραβδί κατέβηκε βαθύτερα. Η Μαρία έμεινε ακίνητη. Ήταν 52 χρονών, χήρα εδώ και 8 χρόνια, με ένα σπίτι λίγο έξω από τις Μοίρες και ένα τετράδιο γεμάτο δρόμους, ημερομηνίες και μέρη όπου δεν είχε βρει τίποτα. Ο μικρότερος γιος της, ο Ανδρέας, είχε εξαφανιστεί πριν από 22 μήνες. Ήταν 28 χρονών όταν έφυγε για δουλειά ένα απόγευμα του Οκτώβρη και δεν γύρισε ποτέ. Εκείνο το πρωί η Μαρία είχε φύγει πριν χαράξει. Δεν είχε πει στην κόρη της που πήγαινε. Δεν είχε τηλεφωνήσει στην αδελφή της. Είχε βάλει μόνο νερό στο πίσω κάθισμα, λίγο ψωμί με γραβιέρα και το τετράδιο στη θέση του συνοδηγού. Η πληροφορία είχε έρθει 2 βράδια νωρίτερα. Ο Γιώργης Πετρακάκης, βοσκός 71 χρονών, την είχε περιμένει έξω από τον φούρνο. Τον ήξερε από παιδί. Ήξερε τον πατέρα της, τον άντρα της, είχε δει τον Ανδρέα να μεγαλώνει. Δεν ήταν άνθρωπος που μιλούσε πολύ. «Πέρα από το ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου», της είπε. «Προς το παλιό λατομείο». Η Μαρία τον κοίταξε. «Τι έχει εκεί?» Ο Γιώργης έστρεψε το βλέμμα στο δρόμο. «Δεν ξέρω τι έχει. Ξέρω μόνο πως πριν καιρό πήγαιναν αυτοκίνητα νύχτα. Και μια φορά είδα το φορτηγάκι που δούλευε ο γιος σου». Δεν είπε τίποτε άλλο. Έφυγε με τα χέρια πίσω από την πλάτη και η Μαρία δεν τον ακολούθησε. Δεν τον ρώτησε γιατί το έλεγε τώρα, ούτε γιατί δεν το είχε πει νωρίτερα. Στα μικρά χωριά της Κρήτης, όπου όλοι ξέρουν ποιος ήταν ο παππούς σου και σε ποιο σπίτι γεννήθηκε η μάνα σου, υπάρχουν ερωτήσεις που μπορείς να κάνεις μόνο μία φορά. Αν δεν πάρεις απάντηση, δεν τη ζητάς δεύτερη. Τώρα στεκόταν μόνη της στο μέρος που της είχε περιγράψει. Το ξοκλήσι φαινόταν περίπου 200 μέτρα πίσω της, μικρό και ασβεστομένο, με μπλε πόρτα. Μπροστά απλωνόταν το παλιό λατομείο. Είχαν μείνει κομμένοι βράχοι, σκουριασμένα σύρματα, ένας χωματόδρομος που χανόταν πίσω από τον λόφο και η απόλυτη σιωπή της νότιας Κρήτης λίγο μετά την Ανατολή. Η θάλασσα βρισκόταν κάπου πιο κάτω, αλλά από εκεί δεν φαινόταν. Μόνο πέτρα, ξερό χορτάρι και φως. Η Μαρία γονάτισε. Με τα δάχτυλα άρχισε να τραβάει το επιφανειακό χώμα. Δεν είχε φτιάρι. Δεν ήθελε να σκάψει. Ήθελε μόνο να βεβαιωθεί πως δεν φανταζόταν τη διαφορά. Στην αρχή βρήκε μόνο μικρές πέτρες, ύστερα μια ξεραμένη ρίζα. Και μετά τα δάχτυλά της ακούμπησαν μέταλλο. Σταμάτησε. Τράβηξε προσεκτικά το χώμα γύρω του. Φάνηκε μια λεπτή αλυσίδα μαυρισμένη από τη γη. Μετά ένας μικρός σταυρός. Δεν χρειαζόταν να τον καθαρίσει. Τον είχε αγοράσει η ίδια κοντά στον Άγιο Μινά, στο Ηράκλειο, όταν ο Ανδρέας ήταν 19. Ήταν η χρονιά που είχε τρακάρει με μηχανάκι και είχε γλιτώσει με σπασμένο χέρι. Η Μαρία είχε ανάψει κερί 3 Κυριακές στη σειρά και μετά του έδωσε εκείνον τον σταυρό λέγοντάς του να μην το βγάζει. Ο Ανδρέας είχε γελάσει. «Μάνα, ένας σταυρός δεν θα με κάνει πιο προσεκτικό». «Τότε φόρα τον για να είμαι εγώ πιο ήσυχη». Τον φορούσε από τότε. Η Μαρία κάθισε πίσω στις φτέρνες της. Στο πίσω μέρος φαινόταν ακόμη μια μικρή γρατζουνιά. Την είχε κάνει ο Ανδρέας χρόνια πριν, προσπαθώντας να ανοίξει ένα μπουκάλι με τον σταυρό για αστείο. Η Μαρία τον είχε μαλώσει τόσο που το θυμόντουσαν και οι δύο. Δεν έκλαψε. Κοίταξε μόνο το χώμα μπροστά της, ύστερα πήρε ξανά το ραβδί και το έβαλε λίγο πιο πέρα. Μαλακό. Αριστερά. Πάλι μαλακό. Στις άκρες η γη γινόταν ξανά σκληρή. Ήξερε τι μπορούσε να σημαίνει αυτό. Για 17 χρόνια καθάριζε διαδρόμους και θαλάμους στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Δεν ήταν αστυνομικός ούτε ειδικός. Όμως 22 μήνες αναζήτησης είχαν μάθει στο σώμα της πράγματα που δεν ήθελε ποτέ να ξέρει. Ήξερε πως μοιάζει χώμα που έχει ανοιχτεί και ξανακλείσει. Ήξερε
πως όταν ένας άνθρωπος ψάχνει το παιδί του τόσο καιρό, αρχίζει να βλέπει διαφορές που οι άλλοι προσπερνούν. Έβαλε τον σταυρό στην τσέπη και κοίταξε γύρω. Κανείς. Έβγαλε το κινητό. Υπήρχε μία γραμμή σήματος, αρκετή για κλήση. Το δάχτυλό της πήγε στο εικονίδιο του τηλεφώνου. Σταμάτησε. 2 μέτρα πιο πέρα, μισοσκεπασμένο από χώμα, υπήρχε ένα κομμάτι ξύλο. Το τράβηξε με το πόδι. Πάνω του είχε ξεθοριασμένη μπλε μπογιά και τμήμα ενός αριθμού γραμμένου με μαύρο μαρκαδόρο. Η Μαρία έσκυψε. Είχε ξαναδεί εκείνον τον τρόπο σήμανσης. Η κατασκευαστική εταιρεία όπου δούλευε ο Ανδρέας σημείωνε έτσι τα κυβότια με εργαλεία και εξαρτήματα. Ο ίδιος είχε φέρει κάποτε στο σπίτι ένα παλιό κυβότιο για την αποθήκη του πατέρα του. Η Μαρία το έβλεπε κάθε φορά που άνοιγε την πόρτα. Ο αριθμός ήταν μισός αλλά αρκετός. 37. Η Μαρία θυμόταν το 37. Το είχε γράψει στο τετράδιό της 18 μήνες πριν. Έργο 37. Νότια ζώνη. Μεταφορά υλικών, βραδινές διαδρομές. Ήταν μία από τις τελευταίες δουλειές του Ανδρέα. Το κινητό παρέμενε στο χέρι της. Ένα τηλεφώνημα. Αυτό χρειαζόταν. Σε λίγες ώρες το μέρος θα γέμιζε περιπολικά, κορδέλες, φωτογραφίες και ερωτήσεις. Αυτό είχε φανταστεί εκατοντάδες φορές από τότε που εξαφανίστηκε ο γιος της. Ότι κάποτε θα βρισκόταν μπροστά στην απάντηση και θα καλούσε αμέσως την αστυνομία. Όμως τώρα δεν το έκανε. Γιατί μαζί με τον σταυρό και το ξύλο θυμήθηκε μια κουβέντα. Ήταν 4 μέρες πριν χαθεί ο Ανδρέας. Είχε επιστρέψει αργά. Η Μαρία καθόταν στην κουζίνα και καθάριζε φασολάκια. Εκείνος είχε πιει νερό και είχε μείνει όρθιος δίπλα στο τραπέζι. «Τι έχεις?» τον είχε ρωτήσει. «Τίποτα». «Σε ξέρω». Ο Ανδρέας είχε κοιτάξει προς την πόρτα. «Μερικές φορές, μάνα, καλύτερα να μην ξέρεις τι βγάζουν οι άνθρωποι από τη γη». Η Μαρία είχε σηκώσει το κεφάλι. «Τι εννοείς?» «Τίποτα. Ξέχνα το». Τότε πίστεψε πως μιλούσε για κάποια παρανομία στη δουλειά, ίσως για υλικά ή χρήματα. Δεν τον πίεσε. 4 μέρες αργότερα εξαφανίστηκε. Τώρα η φράση επέστρεψε ολόκληρη. «Καλύτερα να μην ξέρεις τι βγάζουν οι άνθρωποι από τη γη». Η Μαρία κοίταξε ξανά τον αριθμό πάνω στο ξύλο. Κάτι μέσα της άλλαξε. Δεν ήταν μόνο ότι ίσως είχε βρει τον Ανδρέα. Ήταν ότι ίσως είχε βρει και το γιατί. Και αν υπήρχε γιατί, τότε υπήρχαν άνθρωποι πίσω από αυτό. Άνθρωποι με ονόματα. Άνθρωποι που πιθανόν γνώριζε. Άνθρωποι που ίσως θα μάθαιναν πολύ γρήγορα ότι κάποιος είχε βρει εκείνο το σημείο, αν η πρώτη κλήση γινόταν στο λάθος τηλέφωνο. Η Μαρία απενεργοποίησε την οθόνη. Έμεινε γονατισμένη για λίγα ακόμη δευτερόλεπτα. Μετά σηκώθηκε και τίναξε το χώμα από τα γόνατα. Από μακριά ακούστηκε ένα κουδούνι από κατσίκες και ύστερα πάλι τίποτα. Πλησίασε το σημείο και ακούμπησε την παλάμη της πάνω στο μαλακό χώμα. Δεν ήξερε ακόμη τι ακριβώς υπήρχε από κάτω. Δεν ήξερε αν ήταν ο γιος της. Δεν ήξερε πόσοι άνθρωποι γνώριζαν το μέρος. Ήξερε όμως ένα πράγμα. Δεν θα επέτρεπε να εξαφανιστεί ξανά. Έβγαλε το τετράδιο, άνοιξε σε καθαρή σελίδα και έγραψε την ημερομηνία. Από κάτω σημείωσε τις συντεταγμένες, τον αριθμό 37 και 2 λέξεις, Άγιος Νικόλαος. Μετά έκλεισε το τετράδιο, πήρε μαζί της μόνο το σταυρό. Το ξύλο το άφησε ακριβώς εκεί. Δεν ήταν σίγουρη αν έκανε το σωστό. Ήξερε μόνο ότι το σωστό, όπως της το είχαν περιγράψει οι άλλοι, δεν είχε φέρει τον Ανδρέα πίσω επί 22 μήνες. Περπάτησε προς το αυτοκίνητο χωρίς να κοιτάξει πίσω. Μόλις έφτασε, κάθισε στη θέση του οδηγού και έμεινε με τα χέρια στο τιμόνι. Το νερό ήταν ακόμη κρύο. Δεν το ήπιε. Το ψωμί με τη γραβιέρα έμεινε στο πίσω κάθισμα. Έβγαλε τον σταυρό από την τσέπη και τον άφησε στην ανοιχτή παλάμη της. Για πρώτη φορά έτρεμε. Όχι πολύ, μόνο τα δάχτυλα. Έκλεισε το χέρι γύρω από τον σταυρό, πήρε ανάσα και έβαλε μπροστά. Η διαδρομή προς τις Μοίρες κράτησε λιγότερο από 1 ώρα. Η Μαρία θυμόταν μόνο έναν ηλικιωμένο πάνω σε αγροτικό που της έκανε χώρο να περάσει. Μια κατσίκα στη μέση του δρόμου και το φως που γινόταν όλο και πιο δυνατό πάνω στις πέτρες. Στις 9 και 10 μπήκε στο σπίτι. Κλείδωσε
και πήγε κατευθείαν στην κουζίνα. Έβαλε νερό στο μπρίκι και άναψε τον γκαζάκι, όπως έκανε κάθε πρωί εδώ και δεκαετίες. 2 κουταλάκια ελληνικό καφέ, χωρίς ζάχαρη. Περίμενε να σηκωθεί ο αφρός και τράβηξε τον μπρίκι από τη φωτιά. Μόνο τότε άφησε τον σταυρό πάνω στο τραπέζι. 22 μήνες είχε ζητήσει ένα σημάδι. Τώρα το είχε. Και αντί να νιώθει ανακούφιση, ένιωθε φόβο. Όχι για αυτό που ίσως βρισκόταν κάτω από τη γη. Για αυτό που βρισκόταν πάνω από αυτή. Για ανθρώπους που κυκλοφορούσαν ακόμη ελεύθεροι, έπιναν καφέ στα ίδια καφενεία, χαιρετούσαν τους ίδιους γείτονες και ίσως ήξεραν εδώ και σχεδόν 2 χρόνια που βρισκόταν ο Ανδρέας. Η Μαρία πήρε το κινητό και το ακούμπησε δίπλα στο σταυρό. Δεν κάλεσε την αστυνομία. Δεν κάλεσε την κόρη της. Δεν κάλεσε τον Γιώργη. Για αρκετή ώρα δεν κάλεσε κανέναν. Κάθισε μόνη στην κουζίνα με το φλιτζάνι ανάμεσα στα χέρια και το τετράδιο κλειστό μπροστά της. Και όταν τελικά το άνοιξε, δεν πήγε στη σελίδα με τις συντεταγμένες. Πήγε πολύ πιο πίσω, σε μια σελίδα γεμάτη ονόματα που είχε συγκεντρώσει μήνες πριν. Διάβασε ένα, μετά δεύτερο, μετά τρίτο. Στο 4ο σταμάτησε. Το χέρι της έμεινε πάνω στη σελίδα. Και τότε κατάλαβε πως το πραγματικό ερώτημα δεν ήταν αν είχε βρει τον Ανδρέα. Ήταν ποιος θα μάθαινε πρώτος ότι τον είχε βρει. Τις πρώτες εβδομάδες μετά την εξαφάνιση του Ανδρέα, η Μαρία περίμενε. Περίμενε το τηλέφωνο να χτυπήσει, περίμενε να ανοίξει η πόρτα, περίμενε κάποιον να της πει ότι έγινε λάθος, ότι ο γιος της βρέθηκε σε ένα νοσοκομείο ή σε ένα σπίτι κάποιου φίλου που δεν ήξερε. Τις πρώτες νύχτες κοιμόταν ντυμένη πάνω από τα σεντόνια, με το κινητό στο χέρι και την εξώπορτα ξεκλείδωτη. Κάθε ήχος αυτοκινήτου στον δρόμο την έκανε να σηκώνεται. Ο Ανδρέας είχε φύγει για δουλειά ένα απόγευμα Τρίτης. Είχε πιει έναν καφέ όρθιο στην κουζίνα και είχε πει ότι θα αργούσε, επειδή έπρεπε να μεταφέρουν εργαλεία σε ένα έργο νότια. Δεν ήταν παράξενο. Η εταιρεία του ζητούσε συχνά διαδρομές μετά το ωράριο. Ο Ανδρέας παραπονιόταν, αλλά πήγαινε. Στις 11 το βράδυ, η Μαρία του τηλεφώνησε. Το τηλέφωνο χτύπησε 4 φορές. Στις 11:20 ξαναπήρε. Αυτή τη φορά ήταν απενεργοποιημένο. Το πρωί πήγε στην αστυνομία. Τη ρώτησαν αν είχε κοπέλα, αν είχε προβλήματα, αν έπινε, αν είχε χρέη, αν είχε λόγο να φύγει μόνος του. Η Μαρία απαντούσε σύντομα, με τα χέρια σφιγμένα πάνω στην τσάντα της. Όταν ένας νεότερος αστυνομικός της είπε ότι ο Ανδρέας ήταν ενήλικος και ίσως είχε θελήσει απλώς να απομακρυνθεί, η Μαρία τον κοίταξε τόσο σταθερά, ώστε εκείνος σταμάτησε να γράφει. «Ο γιος μου δεν εξαφανίζεται χωρίς να μου πει ότι είναι ζωντανός». Ο αστυνομικός χαμήλωσε τα μάτια. Της είπαν ότι θα ψάξουν το τηλέφωνο, τις τελευταίες κλήσεις και τις κινήσεις του αυτοκινήτου της εταιρείας. Της είπαν να περιμένει. Πέρασαν 3 μέρες. Μετά 1 εβδομάδα. Μετά 2. Η Μαρία συνέχισε να πηγαίνει στη δουλειά της στο νοσοκομείο. Καθάριζε διαδρόμους, άδειαζε κάδους, έπλαινε πατώματα. Οι συνάδελφοι τη ρωτούσαν αν υπήρχε κάτι νεότερο. Εκείνη έλεγε όχι και συνέχιζε. Στο τέλος της 3ης εβδομάδας σταμάτησε να περιμένει το τηλεφώνημα της αστυνομίας και άρχισε να τηλεφωνεί η ίδια. Πρώτα στους φίλους του Ανδρέα, μετά σε παλιούς συμμαθητές και συναδέλφους από την κατασκευαστική. Οι περισσότεροι δεν ήξεραν τίποτα. Κάποιοι έδειχναν πραγματικά ανήσυχοι. Άλλοι απαντούσαν υπερβολικά γρήγορα. Ένας οδηγός, ο Νίκος, της είπε ότι εκείνο το βράδυ ο Ανδρέας είχε φύγει με ένα λευκό φορτηγάκι από την αποθήκη. Μόνος. Υπήρξε μια μικρή παύση. Έτσι νομίζω. Η Μαρία θυμήθηκε την παύση περισσότερο από την απάντηση. 2 μέρες αργότερα ξαναπήρε τον Νίκο. Δεν απάντησε. Άρχισε να γράφει. Στην αρχή σε χαρτάκια, ώρες, ονόματα, αριθμούς. Μετά αγόρασε από ένα βιβλιοπωλείο στις Μοίρες ένα χοντρό τετράδιο με μπλε εξώφυλλο. Στην πρώτη σελίδα έγραψε το όνομα του Ανδρέα και την ημερομηνία που εξαφανίστηκε. Δεν ήξερε τότε ότι εκείνο το τετράδιο θα γινόταν το σημαντικότερο αντικείμενο στο σπίτι της. Τον πρώτο μήνα πήγε 3 φορές στην αποθήκη της εταιρείας. Την πρώτη την άφησαν να μπει. Ο ιδιοκτήτης, ο Σπύρος Κασάκης, την υποδέχτηκε στο γραφείο του. Ήταν άντρας γύρω στα 50, πάντα καλοξυρισμένος. Της είπε ότι ο Ανδρέας ήταν καλό παιδί.
Ότι όλοι είχαν στενοχωρηθεί. Ότι δεν είχε ιδέα πού μπορεί να είχε πάει. Ποια ήταν η τελευταία δουλειά του? Ο Κασάκης ξεφύλισε μερικά χαρτιά. Κάποια μεταφορά προς τον νότο, νομίζω. Με ποιον πήγε? Δεν ξέρω αν πήγε με κάποιον. Η Μαρία τον κοίταξε. Εσείς έχετε την εταιρεία. Ο άντρας χαμογέλασε κουρασμένα. Κυρία Βαρδάκη, περνούν πολλοί άνθρωποι από εδώ. Ήταν η πρώτη φορά που η Μαρία ένιωσε ότι κάποιος δεν της έλεγε ακριβώς ψέματα. Της έλεγε μόνο όσο χρειαζόταν, για να μην μπορεί να τον κατηγορήσει ότι είπε ψέματα. Τη δεύτερη φορά ο Κασάκης έλειπε. Την τρίτη, ένας υπάλληλος της είπε ότι δεν μπορούσε να μπαίνει χωρίς ραντεβού. Η Μαρία δεν ξαναπήγε. Άρχισε να ψάχνει αλλιώς. Στα χωριά δεν ρωτάς πάντα αυτόν που πιστεύεις ότι ξέρει. Ρωτάς αυτόν που κάθεται δίπλα του στο καφενείο. Ρωτάς τον φούρναρη που βλέπει ποιος περνά στις 6 το πρωί. Ρωτάς τον μηχανικό που αλλάζει λάστιχα στα επαγγελματικά αυτοκίνητα. Ρωτάς εκείνον που δεν έχει λόγο να θυμάται κάτι, κι όμως το θυμάται επειδή ζει στον ίδιο τόπο 40 χρόνια. Η Μαρία άρχισε να πηγαίνει σε μέρη όπου δεν είχε λόγο να βρίσκεται. Καθόταν σε καφενεία, έπιανε κουβέντα με γυναίκες έξω από φούρνους, με ηλικιωμένους στις πλατείες, με βοσκούς που κατέβαιναν από τα βουνά. Δεν έλεγε πάντα ότι έψαχνε τον Ανδρέα. Μερικές φορές ρωτούσε για έναν δρόμο, άλλες για κάποιο φορτηγό. Οι πληροφορίες έρχονταν σε κομμάτια. Κάποιος είχε δει λευκό φορτηγάκι στην περιοχή του πύργου αργά τη νύχτα. Κάποιος άλλος θυμόταν φορτηγά να περνούν προς ένα εγκαταλειμμένο λατομείο. Ένας άντρας είπε ότι είχαν γίνει εργασίες κοντά σε παλιό κτίσμα και μετά σταμάτησαν απότομα. Όταν η Μαρία ρώτησε γιατί, εκείνος σήκωσε τους ώμους. «Ξέρεις πώς είναι αυτά?» Η φράση μπήκε στο τετράδιο ακριβώς έτσι. Τον δεύτερο μήνα, η Μαρία πήρε άδεια από το νοσοκομείο. Δεν γύρισε ποτέ κανονικά στη δουλειά. Τα χρήματα λιγόστεψαν. Η κόρη της, η Ελένη, τη μάλωσε. Δεν μπορείς να καταστρέψεις και τη δική σου ζωή. Η Μαρία δεν θύμωσε. «Ψάχνω το παιδί μου». Και αν δεν μπορείς να τον βρεις μόνη σου, η Μαρία δεν απάντησε. Ήξερε μόνο ότι κανείς άλλος δεν έψαχνε όπως εκείνη. Τον χειμώνα άρχισε να οδηγεί μόνη της στους δρόμους νότια από τις Μοίρες. Είχε έναν παλιό χάρτη και σημείωνε με μολύβι τα σημεία όπου της είχαν πει ότι είχε εμφανιστεί το φορτηγάκι της εταιρείας. Η Κρήτη τον χειμώνα δεν έμοιαζε με την Κρήτη των τουριστικών φωτογραφιών. Τα βουνά σκοτίνιαζαν, ο αέρας κατέβαινε απότομα, οι δρόμοι άδειαζαν. Σταματούσε όπου έβλεπε κάτι που δεν τέριαζε. Πατημένο χώμα, σκουπίδια, ίχνη από λάστιχα, σκουριασμένα βαρέλια. Κατέβαινε, κοιτούσε, σημείωνε και προχωρούσε. Τις περισσότερες φορές δεν υπήρχε τίποτα. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο. Να γυρίζεις σπίτι μετά από ώρες, με χώμα στα παπούτσια και να μην έχεις ούτε μία νέα απάντηση. Να ανοίγεις την πόρτα και το δωμάτιο του γιού σου να είναι όπως το άφησε. Το μπουφάν του πίσω από την πόρτα. Ένα παλιό εισιτήριο πλοίου πάνω στο γραφείο. 2 κέρματα στο κομοδίνο. Η Μαρία δεν πείραξε τίποτα για μήνες. Την άνοιξη άρχισε να καθαρίζει το δωμάτιο. Όχι για να το αδειάσει. Για να μπορεί να μπαίνει. Όταν βρήκε ένα παλιό μπλοκάκι του Ανδρέα μέσα σε ένα σιρτάρι, κάθισε στο κρεβάτι και το ξεφύλισε. Υπήρχαν αριθμοί, ώρες, ποσότητες πετρελαίου, ονόματα χωριών. Σε μια σελίδα βρήκε γραμμένο με μολύβι. 37. Νότια. Βράδυ. Δεν ήξερε τι σήμαινε. Το αντέγραψε στο δικό της τετράδιο. Μήνες αργότερα θα καταλάβαινε. Μέχρι τότε είχε μάθει να μην πετά τίποτα επειδή δεν το καταλάβαινε. Είχε μάθει επίσης να ακούει τις σιωπές. Όταν ανέφερε το όνομα του Ανδρέα, κάποιοι την κοιτούσαν με λύπη, κάποιοι με αμηχανία. Και κάποιοι απέστρεφαν το βλέμμα πριν ακόμη τελειώσει την ερώτηση. Αυτούς θυμόταν καλύτερα. Ένας ήταν ο Πέτρος Λαμπράκης, ιδιοκτήτης φορτηγού που συνεργαζόταν με την εταιρεία του Κασάκη. Η Μαρία τον πέτυχε έξω από ένα συνεργείο. «Δούλευες με τον Ανδρέα τότε?» Ο Πέτρος έσβησε το τσιγάρο του. «Όλοι δουλεύαμε με όλους. Τον είδες εκείνο το βράδυ?» «Όχι». Η απάντηση ήρθε πολύ γρήγορα. Η Μαρία έγραψε το όνομά του στο τετράδιο όταν γύρισε σπίτι. Δεν έγραψε ότι ήταν ένοχος. Δεν ήξερε αν ήταν.
Έγραψε μόνο «Δε σκέφτηκε πριν απαντήσει». Έτσι πέρασαν οι μήνες. Το πρώτο Πάσχα χωρίς τον Ανδρέα, η Μαρία πήγε στην Ανάσταση με την Ελένη. Κρατούσε τη λαμπάδα, άκουσε το Χριστός Ανέστη και όταν οι καμπάνες άρχισαν να χτυπούν, κοίταξε γύρω σαν να περίμενε να δει τον Ανδρέα μέσα στο πλήθος. Δεν ήταν εκεί. Το επόμενο πρωί η Μαρία σηκώθηκε πριν από όλους και βγήκε πάλι στον δρόμο. Εκείνη τη μέρα κατάλαβε κάτι απλό. Η αναμονή είχε τελειώσει χωρίς να το καταλάβει. Δεν περίμενε πια να της φέρει κάποιος τον γιο της πίσω. Δεν περίμενε να χτυπήσει το τηλέφωνο. Δεν περίμενε να θυμηθεί κάποιος κάτι σημαντικό. Έψαχνε. Στον 1,5 χρόνο είχε γεμίσει σχεδόν 2 τετράδια. Είχε μάθει τους δρόμους των αστερουσίων καλύτερα από πολλούς που είχαν γεννηθεί εκεί. Ήξερε ποια μονοπάτια έβγαζαν στη θάλασσα, ποια σταματούσαν σε στάνες, ποια περνούσαν πίσω από εγκαταλειμμένα λατομεία. Και είχε αρχίσει να βλέπει μια μορφή μέσα στα διάσπαρτα στοιχεία. Η κατασκευαστική. Οι νυχτερινές μεταφορές. Το έργο με τον αριθμό 37. Το λευκό φορτηγάκι. Ένα παλιό λατομείο. Και άνθρωποι που έλεγαν ότι δεν ήξεραν τίποτα, αλλά ήξεραν ακριβώς πότε να σταματήσουν να μιλούν. 3 μήνες πριν από το πρωινό που βρήκε το Σταυρό, η Μαρία είχε ξανασυναντήσει τον Γιώργη Πετρακάκη σε ένα μικρό καφενείο. Ο γέρος την κοίταξε πάνω από το φλιτζάνι του. «Ακόμα ψάχνεις?» «Ακόμα». «Κουράστηκες?» «Ναι». Ο Γιώργης έγνεψε. «Θα σταματήσεις?» «Όχι». Ο γέρος χαμήλωσε τα μάτια στον καφέ του. Εκείνη τη μέρα δεν της είπε τίποτα άλλο. Μετά από εβδομάδες τη ρώτησε αν είχε πάει ποτέ προς το ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Η Μαρία είπε όχι. Ο Γιώργης δεν συνέχισε. 2 εβδομάδες αργότερα την περίμενε έξω από τον φούρνο. Τότε της είπε για το παλιό λατομείο, για τα αυτοκίνητα τη νύχτα και για το φορτηγάκι που είχε αναγνωρίσει. Τώρα, 2 μέρες μετά από εκείνη τη συζήτηση, ο σταυρός του Ανδρέα βρισκόταν πάνω στο τραπέζι της κουζίνας. Η Μαρία καθόταν απέναντί του και κοιτούσε τις σελίδες του τετραδίου. 22 μήνες πριν είχε πάει στην αστυνομία ως μητέρα που ζητούσε βοήθεια. Τώρα είχε μπροστά της ονόματα, ημερομηνίες, διαδρομές και έναν αριθμό που επαναλαμβανόταν. 37. Πέρασε το δάχτυλο πάνω από τη λέξη νότια. Μετά έκλεισε το τετράδιο. Δεν είχε γίνει αστυνομικός. Δεν είχε γίνει ερευνήτρια. Δεν είχε γίνει πιο γενναία από πριν. Είχε απλώς χάσει την πολυτέλεια να περιμένει. Και αυτό ήταν πιο επικίνδυνο από όσο καταλάβαινε ακόμη. Η Μαρία δεν κοιμήθηκε εκείνο το βράδυ. Δεν προσπάθησε καν. Άφησε το φως της κουζίνας αναμένο, έβαλε τον μικρό σταυρό του Ανδρέα πάνω σε ένα καθαρό πιατάκι και κάθισε απέναντί του μέχρι που το σκοτάδι έξω από το παράθυρο άρχισε να γίνεται γκρίζο. Κάθε τόσο άνοιγε το τετράδιο και ξανακοίταζε τις ίδιες σημειώσεις. 37, νότια, βράδυ. Το όνομα του Σπύρου Κασάκη. Το όνομα του Πέτρου Λαμπράκη. Η ημερομηνία της τελευταίας βάρδιας του Ανδρέα. Η αναφορά του Γιώργη στο παλιό λατομείο. Όλα υπήρχαν εκεί μήνες τώρα. Μόνο που μέχρι εκείνο το πρωί ήταν κομμάτια χωρίς σχήμα. Ο Σταυρός είχε αλλάξει αυτό το πράγμα. Δεν της είχε δώσει απάντηση. Της είχε δείξει ότι υπήρχε απάντηση. Δεν είπε σε κανέναν ότι θα ξαναπήγαινε. Στις 7 παρατέταρτο είχε ήδη αφήσει πίσω της τις μοίρες. Στο ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου έφτασε λίγο πριν τις 8. Σταμάτησε αυτή τη φορά πιο μακριά από το σημείο. Δεν ήθελε οι ρόδες του αυτοκινήτου της να αφήσουν καινούρια ίχνη κοντά στο λατομείο. Περπάτησε τα τελευταία εκατοντάδες μέτρα με την τσάντα στον ώμο. Όταν έφτασε στο σημείο, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να κοιτάξει το χώμα από απόσταση. Τίποτα δεν φαινόταν αλλαγμένο. Αυτό την ανακούφισε και ταυτόχρονα την τρόμαξε. Γονάτισε εκεί όπου είχε βρει την αλυσίδα. Δεν ακούμπησε αμέσως το έδαφος. Έβαλε τα γάντια και άρχισε να εξετάζει γύρω από το σημείο, εκατοστό προς εκατοστό, χωρίς να σκάβει. Δεν ήθελε να καταστρέψει τίποτα. Είχε μάθει αυτά τα 2 χρόνια ότι πολλές φορές η ανάγκη να βρεις γρήγορα μια απάντηση είναι ο πιο εύκολος τρόπος να καταστρέψεις την απάντηση. Στα δεξιά, κάτω από μια λεπτή στρώση χώματος, φαινόταν κάτι σκούρο. Η Μαρία το ακούμπησε με 2 δάχτυλα. Ήταν ύφασμα.
Τράβηξε μόνο όσο χρειαζόταν για να φανεί μια λωρίδα. Σκουρομπλέ, χοντρό, με μια γκρι ραφή. Η αναπνοή της κόπηκε για μια στιγμή. Ο Ανδρέας είχε 2 μπουφάν εργασίας της εταιρείας και τα 2 ήταν σκούρα μπλε με γκρι ραφές στους ώμους. Το ένα βρισκόταν ακόμη στο σπίτι. Το άλλο το φορούσε την ημέρα που εξαφανίστηκε. Η Μαρία δεν τράβηξε περισσότερο. Σήκωσε το παλιό κινητό και έβγαλε φωτογραφία. Μετά άλλη μία από πιο μακριά. Σημείωσε την ώρα. Συνέχισε γύρω από την περίμετρο. Βρήκε μια λευκή πλαστική ταινία, κομμένη στη μέση. Στην αρχή νόμιζε ότι ήταν σκουπίδι. Ύστερα κατάλαβε ότι έμοιαζε με δεματικό από εκείνα που χρησιμοποιούσαν στις αποθήκες για να συγκρατούν καλώδια ή μικρά εργαλεία. Δεν το άγγιξε. Φωτογραφία. 2 μέτρα πιο πέρα βρισκόταν ακόμη το κομμάτι ξύλου που είχε δει την προηγούμενη ημέρα. Αυτή τη φορά το κοίταξε καλύτερα. Ήταν μέρος από πλαϊνό τείχομα κυβωτίου. Η μπλε μπογιά είχε ξεφτύσει, αλλά κάτω από τη σκόνη διακρινόταν μαύρο γράψιμο. 37. Και δίπλα, σχεδόν σβησμένα, 2 αρχικά. Κάτι. Η Μαρία τα κοίταξε για ώρα. Είχε δει παρόμοια κυβότια στην αποθήκη της εταιρείας, όταν είχε πάει να ζητήσει πληροφορίες. Ξύλινα κουτιά για εργαλεία, μεταλλικά εξαρτήματα, υλικά που μεταφέρονταν από έργο σε έργο. Πάνω τους έγραφαν αριθμούς με μαρκαδόρο. Το 37 δεν ήταν τυχαίο. Το ήξερε πια. Έβγαλε το τετράδιο και γύρισε στις παλιές σελίδες. Βρήκε τη σημείωση από το μπλοκάκι του Ανδρέα. 37. Νότια. Βράδυ. Κάτω από αυτή είχε γράψει αργότερα. Κασάκης. Δεν θυμάται με ποιον πήγε. Η Μαρία ένιωσε μια ψυχρή γραμμή να περνά από την πλάτη της, παρόλο που η θερμοκρασία είχε ήδη ανέβει. Σηκώθηκε και κοίταξε προς το λατομείο. Για πρώτη φορά δεν το είδε σαν τόπο όπου μπορεί να είχε μεταφερθεί το σώμα του γιού της. Το είδε σαν μέρος όπου είχε συμβεί κάτι. Η φράση του επέστρεψε ξανά. Μερικές φορές, μάνα, καλύτερα να μην ξέρεις τι βγάζουν οι άνθρωποι από τη γη. Θυμήθηκε εκείνο το βράδυ καθαρότερα από όσο το είχε θυμηθεί ποτέ. Ο Ανδρέας είχε μπει στην κουζίνα χωρίς να ανάψει το μεγάλο φως. Είχε μόνο το μικρό φωτιστικό πάνω από τον πάγκο. Ήταν σκονισμένος. Όχι όπως επέστρεφε συνήθως από τα εργοτάξια. Η σκόνη στα παπούτσια του ήταν ανοιχτή, σχεδόν λευκή. Είχε πιει 2 ποτήρια νερό. Η Μαρία τον είχε ρωτήσει αν είχαν δουλειά σε λατομείο. Εκείνος είχε απαντήσει. Κάτι τέτοιο. Μετά είχε πει τη φράση για όσα βγάζουν οι άνθρωποι από τη γη. Τότε η Μαρία δεν συνέδεσε τα 2 πράγματα. Τώρα τα συνέδεε. Άνοιξε τα μάτια και κοίταξε τις κομμένες πλαγιές γύρω της. Η Μαρία θυμήθηκε μια άλλη λεπτομέρεια. Έναν χρόνο πριν, σε ένα καφενείο στον Πύργο, είχε ρωτήσει έναν εργάτη που γνώριζε τον Ανδρέα αν θυμόταν το έργο 37. Ο άντρας είχε σταματήσει να ανακατεύει τον καφέ του. Ποιο 37? Δεν ξέρω. Αυτό προσπαθώ να βρω. Ο άντρας είχε κοιτάξει γύρω. Μαρία, άστο αυτό. Δεν της είχε ξαναμιλήσει. Τότε είχε πιστέψει ότι απλώς δεν ήθελε μπλεξίματα. Τώρα κατάλαβε ότι ο άνθρωπος είχε αναγνωρίσει τον αριθμό. Η Μαρία έβγαλε το κινητό της. Υπήρχε σήμα. Θα μπορούσε να πάρει την αστυνομία εκείνη τη στιγμή. Το λογικό ήταν αυτό. Είχε πιθανό σημείο ταφής, προσωπικό αντικείμενο του αγνοούμενου, ύφασμα που ίσως ήταν από τα ρούχα του, αντικείμενο συνδεδεμένο με την εταιρεία όπου εργαζόταν. Όμως δεν πάτησε κλίση. Δεν ήταν ακόμη έτοιμη να παραδώσει το μέρος σε ανθρώπους που δεν ήξερε ποιον ενημέρωναν όταν έκλεινε το τηλέφωνο. Αν πίσω από την εξαφάνιση του Ανδρέα βρίσκονταν άνθρωποι με χρήματα και γνωριμίες, η Μαρία δεν είχε δικαίωμα να κάνει λάθος. Όχι τώρα. Περπάτησε λίγο πιο ψηλά, προς την άκρη του λατομείου. Από εκεί μπορούσε να δει τον χωματόδρομο που ερχόταν από τα δυτικά. Σε ένα σημείο υπήρχε ένα πλάτωμα αρκετά μεγάλο για να γυρίσει φορτηγό. Έπειτα παρατήρησε ένα μικρό κομμάτι χαρτί πιασμένο ανάμεσα σε 2 πέτρες. Ήταν τόσο ταλαιπωρημένο που μόλις φαινόταν. Φόρεσε ξανά τα γάντια και το σήκωσε από μία άκρη. Δεν ήταν απλό χαρτί, ήταν τμήμα από ετικέτα μεταφοράς. Τα περισσότερα γράμματα είχαν χαθεί, αλλά στη μία γωνία υπήρχε τυπωμένη η λέξη «Κάσακης».
Η Μαρία έμεινε ακίνητη. Αυτή τη φορά δεν ένιωσε φόβο. Ένιωσε θυμό. Έναν πολύ ήσυχο θυμό, που δεν την έκανε να φωνάξει ούτε να πετάξει κάτι. Ήταν χειρότερος. Έκανε τις σκέψεις της καθαρές. Θυμήθηκε τον Σπύρο Κασάκη στο γραφείο του, να ανοίγει τα χέρια και να λέει ότι περνούσαν πολλοί εργαζόμενοι από την εταιρεία. Θυμήθηκε το «κάποια μεταφορά προς τον νότο», νομίζω. Θυμήθηκε πόσο εύκολα είχε χαμογελάσει. Η Μαρία φωτογράφησε την ετικέτα από 2 πλευρές και την άφησε ακριβώς εκεί. Δεν ήθελε να πάρει τίποτα άλλο. Είχε ήδη πάρει τον σταυρό και τώρα το μετάνιωνε. Ήταν της μάνας μέσα της, όχι της γυναίκας που προσπαθούσε να προστατεύσει ένα πιθανό σημείο εγκλήματος. Έμεινε στο λατομείο ακόμη 40 λεπτά. Δεν έσκαψε. Δεν άγγιξε το ύφασμα ξανά. Δεν προσπάθησε να δει τι βρισκόταν κάτω από το μαλακό χώμα. Σημείωσε μόνο αποστάσεις. Από το ξοκλήσι μέχρι το σημείο. Από τον χωματόδρομο μέχρι το ξύλινο κυβότιο. Από το σημείο όπου είχε βρει τον σταυρό μέχρι τις παλιές ροδιές των ελαστικών. Όταν τελείωσε, έκλεισε το τετράδιο. Ο ήλιος ήταν ήδη ψηλά. Τα τζιτζίκια είχαν αρχίσει να ακούγονται από τις λίγες ελιές πιο χαμηλά και ο αέρας είχε σταματήσει. Η Μαρία γύρισε προς τον Άγιο Νικόλαο. Αυτή τη φορά άνοιξε την πόρτα. Μέσα είχε δροσιά και μυρωδιά από κερί. Στο τέμπλο υπήρχαν μικρές εικόνες, πλαστικά λουλούδια και ένα μισοκαμμένο καντήλι. Η Μαρία άναψε ένα κερί. Δεν ζήτησε να είναι ο Ανδρέας ζωντανός. Δεν μπορούσε πια να πει αυτή την προσευχή με τον ίδιο τρόπο. Ζήτησε μόνο να μην κάνει λάθος. Έμεινε για 1 λεπτό και βγήκε. Στο αυτοκίνητο έβαλε το τετράδιο στη θέση του συνοδηγού και το παλιό κινητό στην τσάντα. Πριν ξεκινήσει, έγραψε σε μια καθαρή σελίδα 4 λέξεις. 37. Κασάκης. Λατομείο. Ανδρέας. Κοίταξε όσα είχε γράψει. Έπειτα πρόσθεσε μία ακόμη. Γιατί? Στον δρόμο της επιστροφής δεν πήγε κατευθείαν σπίτι. Σταμάτησε σε ένα μικρό καφενείο σε χωριό που απήχε περίπου 10 χιλιόμετρα από το λατομείο. Παρήγγειλε ελληνικό καφέ και νερό. Δεν ρώτησε τίποτα. Κάθισε έξω, κάτω από μια παλιά μουριά και άκουγε. 2 άντρες στο διπλανό τραπέζι μιλούσαν για ελιές. Ένας τρίτος παραπονιόταν για το κόστος του πετρελαίου. Ο ιδιοκτήτης σκούπιζε αργά μπροστά στην πόρτα. Η Μαρία ήπιε τον καφέ της. Όταν σηκώθηκε να πληρώσει, είπε σαν να θυμήθηκε κάτι τυχαία. Ο δρόμος για το παλιό λατομείο περνά ακόμη. Ο ιδιοκτήτης σταμάτησε το σκούπισμα. Ποιο λατομείο? Η Μαρία χαμογέλασε ελαφρά. Αυτό προς τον Άγιο Νικόλαο. Ο άντρας την κοίταξε για 2 δευτερόλεπτα περισσότερο από όσο χρειαζόταν. Δεν έχεις δουλειά εκεί, Μαρία? Δεν ρώτησε πώς ήξερε το όνομά της. Στα χωριά όλοι ήξεραν. Έβαλε τα χρήματα πάνω στο τραπέζι. Δεν είπα ότι έχω. Μπήκε στο αυτοκίνητο και έφυγε. Στον καθρέφτη είδε τον ιδιοκτήτη να στέκεται ακόμη έξω από το καφενείο και να την κοιτάζει. Τότε κατάλαβε κάτι που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχε θελήσει να παραδεχτεί. Το παλιό λατομείο δεν ήταν άγνωστο μέρος. Ήταν μέρος για το οποίο κάποιοι άνθρωποι ήξεραν ότι δεν έπρεπε να γίνεται κουβέντα. Και αν ήταν έτσι, τότε ο Ανδρέας δεν είχε βρεθεί εκεί κατά λάθος. Η Μαρία έσφιξε τα χέρια στο τιμόνι. Δεν είχε ακόμη απόδειξη για το ποιος έκανε τι. Δεν ήξερε ποιος είχε βρεθεί στο λατομείο εκείνη τη νύχτα. Αλλά για πρώτη φορά, μέσα σε 22 μήνες, ήξερε προς ποια κατεύθυνση έπρεπε να κοιτάξει. Και αυτή η κατεύθυνση δεν οδηγούσε πια μόνο κάτω από τη γη. Οδηγούσε πίσω στους ζωντανούς. Η Μαρία γύρισε σπίτι λίγο μετά το μεσημέρι και για πρώτη φορά δεν έβαλε αμέσως καφέ. Άφησε την τσάντα στην καρέκλα, έκλεισε τα παντζούρια της κουζίνας και στάθηκε για λίγο στη μέση του δωματίου. Κάπου λίγες δεκάδες χιλιόμετρα μακριά υπήρχε ένα κομμάτι γης που ίσως έκρυβε τον γιο της και εδώ η μέρα συνέχιζε σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Έβγαλε από την τσέπη τον σταυρό του Ανδρέα και τον ακούμπησε πάνω στο τραπέζι. Δίπλα έβαλε το τετράδιο. Το πιο εύκολο θα ήταν να πάρει την αστυνομία. Το ήξερε. Αυτό θα έκανε οποιοσδήποτε λογικός άνθρωπος. Θα έλεγε ότι βρήκε προσωπικό αντικείμενο του εξαφανισμένου γιού της, ύφασμα που έμοιαζε με τον μπουφάν του, κομμάτι κυβωτίου από την εταιρεία όπου εργαζόταν και χώμα που έδειχνε πειραγμένο.
Θα έδινε τις συντεταγμένες και θα περίμενε. Μόνο που η Μαρία είχε περιμένει ήδη 22 μήνες. Και μέσα σε αυτούς τους μήνες είχε μάθει ότι το πρόβλημα δεν ήταν πάντα ότι οι άνθρωποι δεν ήθελαν να βοηθήσουν. Μερικές φορές ήταν ότι μια πληροφορία, μόλις έμπαινε σε λάθος αυτή, σταματούσε να είναι δική σου. Άνοιξε το τετράδιο στη σελίδα όπου είχε γράψει το όνομα του Σπύρου Κασάκη. Από κάτω υπήρχαν ημερομηνίες και μικρές φράσεις. Νυχτερινές μεταφορές. Έργο 37. Λαμπράκης. Ο Ανδρέας φοβισμένος 4 μέρες πριν χαθεί. Έμεινε στη λέξη φοβισμένος. Την Κυριακή πριν εξαφανιστεί, είχαν φάει όλοι μαζί στο σπίτι. Η Ελένη είχε έρθει με τον άντρα της και το μικρό τους κορίτσι. Ο Ανδρέας ήταν ασυνήθιστα ήσυχος. Όταν ο γαμπρός του τον ρώτησε αν είχε πολλή δουλειά, εκείνος είπε ότι είχαν μπλέξει με ένα έργο που δεν έπρεπε να συνεχίζεται. Η Μαρία τότε νόμιζε ότι μιλούσε για άδεια οικοδομής. «Αν είναι παράνομο, φύγε», του είχε πει. Ο Ανδρέας είχε χαμογελάσει χωρίς χαρά. «Μακάρι να ήταν τόσο απλό, μάνα». Τώρα αυτή η φράση είχε άλλο βάρος. Η Μαρία πήγε στο δωμάτιό του και άνοιξε το παλιό μπλοκάκι που είχε βρει μήνες πριν. Ξαναδιάβασε τις σημειώσεις γύρω από τον αριθμό 37. Υπήρχαν ώρες, ποσότητες καυσίμων και 2 λέξεις που μέχρι τότε δεν τις είχαν πει τίποτα. Πέτρες, παλιά. Κάθισε στο κρεβάτι. Πέτρες, παλιά. Θυμήθηκε ακόμη ένα περιστατικό. Περίπου 1 εβδομάδα πριν χαθεί, ο Ανδρέας είχε έρθει σπίτι με τα παπούτσια γεμάτα ανοιχτόχρωμη σκόνη και είχε πλύνει μόνος του το φορτηγάκι της εταιρείας στην αυλή. Αυτό δεν το έκανε ποτέ. Τα οχήματα τα καθάριζαν στην αποθήκη. Από πότε γυάλισες τόσο πολύ, τον είχε πειράξει. Ο Ανδρέας δεν είχε γελάσει. Μου είπαν να το καθαρίσω καλά. Γιατί? Γιατί έτσι? Εκείνη τη νύχτα από τις τσέπες του παντελονιού είχαν πέσει μικρά κομμάτια από ξερό, σχεδόν λευκό χώμα. Η Μαρία έκλεισε τα μάτια. Δεν χρειαζόταν να είναι αρχαιολόγος για να καταλάβει την πιθανότητα που σχηματιζόταν μπροστά της. Στην Κρήτη, ειδικά σε περιοχές όπου γίνονταν χωματουργικές εργασίες, παλιά πράγματα έβγαιναν συχνά από τη γη. Και όταν εμφανιζόταν κάτι σημαντικό, οι εργασίες έπρεπε να σταματήσουν. Αυτό το ήξεραν όλοι. Η Μαρία δεν ήξερε τι ακριβώς είχε βρεθεί στο έργο 37. Ήξερε όμως τι είχε πει ο Ανδρέας. Καλύτερα να μην ξέρεις τι βγάζουν οι άνθρωποι από τη γη. Το απόγευμα τηλεφώνησε σε έναν άνθρωπο που είχε αποφύγει επί μήνες. Τον έλεγαν Μανώλη Σταθάκη και είχε δουλέψει στην εταιρεία του Κασάκη για 6 χρόνια πριν φύγει ξαφνικά. Η Μαρία είχε βρει το τηλέφωνό του από έναν ξάδελφο. Ο Μανώλης απάντησε μετά από αρκετά κουδουνίσματα. «Ποια είναι?» «Η Μαρία Βαρδάκη. Η μάνα του Ανδρέα». Σιωπή. «Θέλω να σε ρωτήσω για το έργο 37». Η σιωπή αυτή τη φορά κράτησε περισσότερο. «Δεν δουλεύω πια εκεί». «Δεν σε ρώτησα αν δουλεύεις. Τι ήταν το 37?» «Πού άκουσες αυτόν τον αριθμό?» Η Μαρία δεν απάντησε. Ήταν η πρώτη πραγματική επιβεβαίωση που είχε πάρει. «Τι ήταν?» Ο Μανώλης μίλησε χαμηλότερα. «Ένα έργο που σταμάτησε». «Γιατί?» «Δεν ξέρω». «Ξέρεις, δεν μπορώ να σου πω». Η Μαρία έκλεισε τα μάτια. Ο Ανδρέας είναι νεκρός. Ο άντρας δεν απάντησε. Και η Μαρία κατάλαβε ότι μερικές φορές η σιωπή είναι απάντηση. «Μανώλη, βρήκα κάτι». Αμέσως άκουσε αλλαγή στην αναπνοή του. «Τι βρήκες?» Η Μαρία μετάνιωσε τη φράση πριν ακόμη τελειώσει. «Τίποτα. Λάθος». «Μαρία, άκουσέ με. Αν βρήκες κάτι που έχει σχέση με εκείνο το έργο, μη μιλήσεις από το τηλέφωνο». Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. «Γιατί?» «Μη μιλήσεις από το τηλέφωνο. Αυτό μόνο». Η γραμμή έκλεισε. Η Μαρία έμεινε με το κινητό στο χέρι. Δεν ήξερε αν ο Μανώλης φοβόταν εγκληματίες, τον πρώην εργοδότη του ή δικές του ευθύνες. Αλλά ένα πράγμα ήταν καθαρό. Το έργο 37 υπήρχε. Κάτι είχε συμβεί εκεί. Και ο Ανδρέας είχε βρεθεί αρκετά κοντά σε αυτό ώστε να φοβηθεί. Το ίδιο βράδυ η αδελφή της, η Δέσποινα, πέρασε από το σπίτι με ένα μπολ γεμιστά. Η Μαρία δεν της είπε τίποτα. Έφαγαν στην κουζίνα και μίλησαν για τη ζέστη, για την Ελένη, για καθημερινά πράγματα. Η Δέσποινα κάποια στιγμή
είδε τον σταυρό πάνω στο ράφι. «Αυτό δεν είναι του Ανδρέα». Η Μαρία ένιωσε το σώμα της να σφίγγεται. «Παρόμοιος είναι». Η Δέσποινα τον κοίταξε ξανά, αλλά δεν επέμεινε. Όταν έφυγε, η Μαρία πήρε τον σταυρό, τον τύλιξε σε καθαρό πανί και τον έβαλε σε ένα μεταλλικό κουτί στον ντουλάπι. Δεν της άρεσε που είχε πει ψέματα στην αδελφή της, αλλά είχε αρχίσει να καταλαβαίνει ότι αν ήθελε να προστατεύσει αυτό που είχε βρει, έπρεπε για λίγο να το κρατήσει μόνη της. Την επόμενη μέρα πήγε στο Ηράκλειο. Δεν πήγε στην αστυνομία. Πήγε σε έναν παλιό γνωστό του άντρα της, τον Γιάννη Μαρκάκη, συνταξιούχο υπάλληλο της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Δεν τον είχε δει πάνω από 10 χρόνια. Τον βρήκε σε ένα μικρό καφενείο κοντά στο σπίτι του. Ο Γιάννης είχε γεράσει πολύ. Η Μαρία δεν του είπε για τον σταυρό ή το πιθανό σημείο ταφής. Τον ρώτησε μόνο αν σε ένα ιδιωτικό έργο βρεθούν αρχαία τι γίνεται. Ο Γιάννης την κοίταξε. «Σταματά το έργο. Ενημερώνεται η υπηρεσία. Γίνεται έλεγχος». «Και αν δεν ενημερωθεί?» Ο ηλικιωμένος ακούμπησε το φλιτζάνι. «Τότε κάποιος έχει σοβαρό λόγο που δεν θέλει να ενημερωθεί». Η Μαρία έβγαλε ένα χαρτί όπου είχε γράψει μόνο τον αριθμό του έργου και την περιοχή. «Σου λέει κάτι?» Ο Γιάννης διάβασε. Το πρόσωπό του άλλαξε ελάχιστα, αλλά αρκετά. «Πού το βρήκες?» «Το είχε γράψει ο Ανδρέας». Ο Γιάννης κοίταξε γύρω τους. «Μαρία, εγώ είμαι χρόνια εκτός υπηρεσίας. Δεν σου ζητάω υπηρεσιακή πληροφορία». Ο άντρας έμεινε σιωπηλός. Πριν 2 χρόνια είχε φτάσει μια ανεπίσημη κουβέντα ότι σε χωματουργικά έργα στα νότια βρέθηκε κάτι. Όχι κάτι μικρό. «Τι?» «Άκουσα για θάλαμο. Ίσως τάφο». Δεν έγινε επίσημη αναφορά. Μετά η κουβέντα εξαφανίστηκε. «Πώς εξαφανίζεται μια τέτοια κουβέντα?» Ο Γιάννης χαμογέλασε πικρά. «Όπως εξαφανίζονται πολλές κουβέντες. Όταν κανείς δεν θέλει να είναι αυτός που θα τις πει δυνατά». Η Μαρία ένιωσε τον λαιμό της να στεγνώνει. Και ό,τι βρέθηκε. Αν υπήρχε πράγματι κάτι και δεν δηλώθηκε, υπάρχουν άνθρωποι που πληρώνουν πολλά χρήματα για αντικείμενα που δεν πρέπει ποτέ να βγουν στην αγορά. Η εικόνα σχηματίστηκε σχεδόν μόνη της. Ένα μηχάνημα ανοίγει τη γη. Εμφανίζεται κάτι αρχαίο. Αν ενημερωθεί η υπηρεσία, το έργο σταματά. Χρήματα χάνονται. Κάποιοι όμως βλέπουν άλλη ευκαιρία. Αντικείμενα που μπορούν να μεταφερθούν. Νυχτερινά φορτηγά. Κυβότια. Ένας οδηγός που βλέπει περισσότερα από όσα πρέπει. Ο Ανδρέας. «Ξέρεις ποιος είχε το έργο?» ρώτησε. Ο Γιάννης την κοίταξε πολλή ώρα. «Δεν θέλω να σου πω κάτι που δεν μπορώ να αποδείξω. Θα σου πω μόνο αυτό. Αν μετακινήθηκαν πράγματα μεγάλης αξίας, δεν χρειάζονται μόνο εργάτες. Χρειάζονται άνθρωποι που ξέρουν που θα πάνε, ποιος θα τα πάρει και ποιος θα κάνει ό,τι δεν είδε». Η Μαρία θυμήθηκε το κινητό στο χέρι της, δίπλα στο μαλακό χώμα. Τώρα καταλάβαινε γιατί δεν είχε πατήσει την κλήση. Όχι επειδή θεωρούσε την αστυνομία εχθρό. Όχι επειδή πίστευε ότι όλοι ήταν διεφθαρμένοι. Αλλά επειδή δεν ήξερε ποιος ήταν ο ένας άνθρωπος που δεν έπρεπε να μάθει πρώτος. Και αρκούσε ένας. Ένας άνθρωπος σε λάθος γραφείο. Ένας συγγενής. Ένας φίλος. Ένα τηλεφώνημα που θα έλεγε «Η Βαρδάκη βρήκε κάτι κοντά στο λατομείο». Μέχρι να φτάσουν οι σωστοί άνθρωποι, το σημείο μπορούσε να έχει αλλάξει. Η Μαρία σηκώθηκε να φύγει. Ο Γιάννης την έπιασε ελαφρά από τον καρπό. «Έχεις βρει κάτι, έτσι?» Η Μαρία δεν είπε ναι. Δεν είπε όχι. Ο Γιάννης άφησε το χέρι της. «Τότε μην το κρατήσεις μόνη σου για πολύ. Αλλά διάλεξε σωστά σε ποιον θα το δώσεις». Αυτή η φράση έμεινε μαζί της σε όλη τη διαδρομή πίσω. Όχι αν θα μιλούσε. Σε ποιον. Το απόγευμα άνοιξε το τετράδιο στην κουζίνα και πήγε στις σελίδες με τα ονόματα. Σπύρος Κασάκης, Πέτρος Λαμπράκης και 2 ακόμη που εμφανίζονταν ξανά και ξανά σε σημειώσεις, χωρίς ποτέ να έχει καταλάβει γιατί. Το ένα ήταν του Στέλιου Αντωνίου, ανθρώπου που παρουσιαζόταν ως έμπορος παλιών επίπλων και έργων τέχνης. Η Μαρία τον είχε δει μόνο 2 φορές στη ζωή της και τις 2 μαζί με τον Κασάκη. Το 4ο όνομα ήταν δυσκολότερο. Δεν το έγραψε ακόμη. Έκλεισε το τετράδιο και κοίταξε έξω από το παράθυρο. Ο ήλιος κατέβαινε
και οι σκιές από τις ελιές μεγάλωναν στο δρόμο. Για 22 μήνες η Μαρία πίστευε ότι έψαχνε έναν αγνοούμενο. Τώρα άρχιζε να καταλαβαίνει ότι έψαχνε το σημείο όπου συναντήθηκαν δύο διαφορετικές ιστορίες. Η μία ήταν η εξαφάνιση του γιού της. Η άλλη είχε αρχίσει πολύ πριν από εκείνον, κάτω από το κριτικό χώμα, με πράγματα που κάποιοι άνθρωποι πίστευαν ότι άξιζαν περισσότερο από τη ζωή ενός οδηγού που τα είδε. Η Μαρία πήρε το κινητό. Αυτή τη φορά δεν σκέφτηκε ούτε για μια στιγμή να καλέσει το τοπικό τμήμα. Άνοιξε τις επαφές, κοίταξε τα ονόματα και έκλεισε ξανά την οθόνη. Δεν είχε βρει ακόμη τον άνθρωπο στον οποίο μπορούσε να δώσει την αλήθεια, χωρίς να φοβάται ότι εκείνος θα την επέστρεφε στους ανθρώπους από τους οποίους προσπαθούσε να την προστατεύσει. Μέχρι να τον βρει, κανείς δεν θα μάθαινε που ήταν το λατομείο. Κανείς δεν θα μάθαινε τι είχε βρει δίπλα στην παλιά εκκλησία. Και κυρίως κανείς δεν θα μάθαινε ότι η Μαρία Βαρδάκη είχε αρχίσει επιτέλους να καταλαβαίνει γιατί χάθηκε ο γιος της. Η Μαρία άφησε το τετράδιο κλειστό πάνω στο τραπέζι μέχρι να νυχτώσει. Δεν ήθελε να γράψει το τέταρτο όνομα όσο υπήρχε ακόμη φως στην κουζίνα. Ήξερε ότι αυτό δεν είχε λογική, αλλά τις τελευταίες 2 ημέρες είχε σταματήσει να ζητά λογική από τον εαυτό της. Υπήρχαν πράγματα που μπορούσε να κάνει μόνο όταν το σπίτι ησύχαζε και οι γείτονες έκλειναν τα παντζούρια τους. Έφτιαξε καφέ, παρόλο που ήταν σχεδόν 10 το βράδυ. Έβαλε το φλιτζάνι δίπλα στο τετράδιο, άνοιξε στη σελίδα όπου είχε ήδη γράψει 3 ονόματα και πήρε το μολύβι. Σπύρος Κασάκης, Πέτρος Λαμπράκης, Στέλιος Αντωνίου. Κάτω από αυτά υπήρχε μια κενή γραμμή. Το πρώτο όνομα ήταν το πιο εύκολο. Ο Σπύρος Κασάκης ήταν ο άνθρωπος που είχε προσλάβει τον Ανδρέα. Η εταιρεία του είχε μηχανήματα, φορτηγά και εργολαβίες σε όλο τον νότο του νομού. Στις Μοίρες τον γνώριζαν όλοι. Έδινε χρήματα σε τοπικές εκδηλώσεις, βοηθούσε την ομάδα ποδοσφαίρου και στις γιορτές χαιρετούσε πρώτα τους ηλικιωμένους. Αυτό δεν σήμαινε ότι ήταν ένοχος. Η Μαρία το επαναλάμβανε στον εαυτό της κάθε φορά που έγραφε το όνομά του. Αλλά ο Κασάκης ήταν εκείνος που είχε προσποιηθεί ότι δεν θυμόταν την τελευταία δουλειά του Ανδρέα. Ήταν επίσης εκείνος που, 2 εβδομάδες μετά την εξαφάνιση, της είχε πει «Μην ψάχνεις παντού, Μαρία, θα εμφανιστεί μόνος του». Τότε η φράση της είχε φανεί παρηγορητική. Τώρα ακουγόταν διαφορετικά. Το δεύτερο όνομα του Πέτρου Λαμπράκη είχε εμφανιστεί στο τετράδιο 15 μήνες πριν. Ο Πέτρος είχε δικό του φορτηγό και δούλευε με υπεργολαβίες. Ένας μηχανικός στις Μοίρες είχε πει στη Μαρία πως την εβδομάδα που χάθηκε ο Ανδρέας, ο Πέτρος είχε φέρει το φορτηγό του αργά το βράδυ για αλλαγή ενός πίσω ελαστικού. «Ήταν σκισμένο στο πλάι», είχε πει ο μηχανικός. «Από τι?» «Πέτρα ίσως». «Πού είχε πάει?» Ο μηχανικός είχε σηκώσει τους ώμους. «Νότια». Η λέξη είχε μπει στο τετράδιο. «Νότια». Όλα πήγαιναν νότια. Το έργο 37. Το φορτηγάκι του Ανδρέα. Το λατομείο. Οι νυχτερινές διαδρομές. Και ο Πέτρος Λαμπράκης. Η Μαρία τον είχε ρωτήσει κάποτε ευθέως αν είχε βρεθεί μαζί με τον Ανδρέα εκείνο το βράδυ. Εκείνος είχε απαντήσει όχι, πριν καν τελειώσει την ερώτηση. Η Μαρία δεν είχε γράψει ψεύτης. Είχε γράψει μόνο «Φοβήθηκε πριν ακούσει όλη την ερώτηση». Το τρίτο όνομα ήταν διαφορετικό. Ο Στέλιος Αντωνίου δεν ήταν από τις Μοίρες. Ερχόταν από το Ηράκλειο και παρουσιαζόταν ως έμπορος παλιών επίπλων, εικόνων και αντικειμένων από οικογενειακές συλλογές. Η Μαρία τον είχε δει χρόνια πριν σε μια βάφτιση και δεν του είχε δώσει σημασία. Τον θυμήθηκε όταν, ψάχνοντας παλιές φωτογραφίες στο κινητό του Ανδρέα, βρήκε μία λήψη από την αυλή της εταιρείας του Κασάκη. Στο βάθος στεκόταν ένας άντρας με λευκό πουκάμισο δίπλα σε ένα μαύρο αυτοκίνητο. Ήταν ο Στέλιος. Η φωτογραφία είχε τραβηχτεί 11 ημέρες πριν εξαφανιστεί ο Ανδρέας. Η Μαρία είχε δείξει την εικόνα σε έναν παλιό εργαζόμενο. Ο άντρας είχε κοιτάξει την οθόνη και της είχε επιστρέψει αμέσως το κινητό. «Δεν ξέρω. Τον κοίταξες ούτε 2 δευτερόλεπτα». «Δεν ξέρω, Μαρία». Αργότερα έμαθε ότι ο Αντωνίου έκανε αγοραπολισίες με συλλέκτες στην Αθήνα και στο εξωτερικό. Τότε δεν είχε καταλάβει γιατί μπορούσε να έχει σχέση με τον Ανδρέα. Τώρα καταλάβαινε. Αν στο έργο 37 είχαν βρεθεί αρχαία
και κάποιος είχε αποφασίσει να τα κρύψει αντί να ειδοποιήσει την αρχαιολογική υπηρεσία, κάποιος έπρεπε να ξέρει τι αξίζουν. Κάποιος έπρεπε να ξέρει ποιος θα τα αγοράσει. Ένας εργολάβος και ένας οδηγός φορτηγού δεν αρκούσαν, χρειαζόταν μεσάζοντας. Η Μαρία έγραψε δίπλα στο όνομα του Στέλιου «Κασάκης, φωτογραφία 11 μέρες πριν». Έπειτα κατέβασε το μολύβι στην 4η γραμμή. Το χέρι της σταμάτησε. Μιχάλης Ρουσάκης. Έγραψε πρώτα το μικρό όνομα. Ο Μιχάλης ήταν παλιός φίλος του Μανώλη, του νεκρού συζύγου της. Είχαν κάνει μαζί στρατό και είχαν δουλέψει για ένα διάστημα στην ίδια αποθήκη. Όταν γεννήθηκε ο Ανδρέας, ο Μιχάλης ήταν από τους πρώτους που ήρθαν στο σπίτι. Δεν ήταν συγγενείς. Στην Κρήτη όμως υπάρχουν άνθρωποι που, μετά από αρκετά χρόνια, δεν χρειάζεται να είναι συγγενείς για να θεωρούνται οικογένεια. Στα γλέντια καθόταν δίπλα στον Μανώλη. Στις κηδείες βοηθούσε χωρίς να του το ζητήσουν. Όταν πέθανε ο Μανώλης, ο Μιχάλης ήταν αυτός που πήγε με τη Μαρία στο γραφείο τελετών, επειδή εκείνη δεν μπορούσε να συνεννοηθεί με κανέναν. Και όταν χάθηκε ο Ανδρέας, είχε έρθει στο σπίτι το ίδιο βράδυ. «Ό,τι χρειαστείς», της είχε πει, «μέρα ή νύχτα». Γιατί λοιπόν το όνομά του βρισκόταν τώρα στην άκρη του μολυβιού της. Ο Μιχάλης είχε έναν ανιψιό, τον Αλέξη, που υπηρετούσε τότε στο τοπικό αστυνομικό τμήμα. Δεν ήταν υψηλόβαθμος, αλλά ήταν μέσα. Την πρώτη εβδομάδα μετά την εξαφάνιση, ο Μιχάλης είχε τηλεφωνήσει στη Μαρία. «Μίλησα με τον Αλέξη. Μου είπε ότι δεν υπάρχει κάτι ύποπτο ακόμη». Τότε η Μαρία είχε νιώσει ευγνωμοσύνη. Κάποιος δικός της είχε πρόσβαση σε πληροφορίες. Μήνες αργότερα όμως, όταν άρχισε να ρωτά για το έργο 37, ο Μιχάλης άλλαξε. Δεν την απέφευγε. Συνέχιζε να τη χαιρετά και να ρωτά αν είναι καλά. Αλλά κάθε φορά που εκείνη έφερνε την κουβέντα στην εταιρεία του Κασάκη, την έκλεινε. «Μην μπλέκεις με φήμες». «Δεν είναι φήμες». «Μαρία, ο πόνος σε κάνει να βλέπεις συνδέσεις παντού». 3 μήνες μετά, ένας ηλικιωμένος από χωριό, κοντά στον πύργο, της είχε πει ότι είχε δει τον Μιχάλη να κάθεται με τον Κασάκη και τον Πέτρο σε καφενείο αργά το βράδυ, λίγες μέρες μετά την εξαφάνιση. Η Μαρία δεν το πίστεψε. «Ίσως έτυχε». «Μπορεί. Εγώ μόνο σου λέω τι είδα». Έγραψε το περιστατικό στο τετράδιο και προσπάθησε να το ξεχάσει. Το χειρότερο ήρθε έναν χρόνο αργότερα. Η Μαρία είχε πάει στο σπίτι του Μιχάλη για να του ζητήσει το τηλέφωνο ενός παλιού οδηγού. Εκείνος έλειπε, αλλά η γυναίκα του την κάλεσε μέσα να περιμένει. Στο τραπεζάκι υπήρχαν μερικά χαρτιά. Η Μαρία δεν τα άγγιξε. Είδε μόνο το λογότυπο της εταιρείας του Κασάκη. Όταν ο Μιχάλης επέστρεψε, πήρε τα χαρτιά και τα έβαλε σε σιρτάρι. «Δουλεύεις με τον Κασάκη?» τον ρώτησε. «Μια χάρη του κάνω». «Τι χάρη?» Ο Μιχάλης χαμογέλασε. «Τίποτα που σε αφορά». Τώρα η Μαρία θυμόταν τον τόνο. Όχι επιθετικό, σχεδόν προστατευτικό. Σαν να της έλεγε να μείνει έξω από κάτι για το καλό της. Συμπλήρωσε το επίθετο. Μιχάλης Ρουσάκης. 4 ονόματα. Δεν είχε αποδείξεις ότι αυτοί οι 4 είχαν σκοτώσει τον Ανδρέα. Ίσως ένας να μην είχε καμία σχέση με τον θάνατό του. Ίσως 2. Ίσως κανένας. Αλλά όλοι οι δρόμοι που είχε ακολουθήσει επί 22 μήνες περνούσαν, με διαφορετικό τρόπο, κοντά τους. Το επόμενο πρωί πήγε να βρει το Γιώργη. Τον βρήκε έξω από τη στάνη του να γεμίζει μια ποτίστρα. Δεν του είπε ότι είχε βρει τον Σταυρό. «Θέλω να σε ρωτήσω κάτι και θέλω μόνο ναι ή όχι». Ο Γιώργης σκούπισε τα χέρια στο παντελόνι. «Ρώτα». «Τη νύχτα που είδες αυτοκίνητα κοντά στον Άγιο Νικολάο, είδες τον Κασάκη?» Ο γέρος δεν απάντησε αμέσως. «Δεν είδα πρόσωπα». «Είδες αυτοκίνητο δικό του?» Ο Γιώργης κοίταξε προς τα πρόβατα. «Ένα από τα αυτοκίνητα το είχα ξαναδεί στην εταιρεία. Το άλλο?» «Φορτηγό». «Του Λαμπράκη». Ο Γιώργης δεν μίλησε. Η Μαρία κατάλαβε. «Ήταν κανείς άλλος?» «Μαρία». «Μόνο αυτό». Ο Γιώργης πλησίασε. «Αν σου πω κάτι, δεν θα πεις ότι το άκουσες από μένα». «Δεν θα το πω». «Υπήρχε και 3ο αυτοκίνητο. Ήρθε αργότερα, από Ηράκλειο». Ο Γιώργης το περιέγραψε.
μαύρο, μεγάλο, με σκούρα τζάμια. Η Μαρία είχε δει τέτοιο αυτοκίνητο στη φωτογραφία του Ανδρέα πίσω από τον Στέλιο Αντωνίου. Δεν είπε το όνομα. Και ο Μιχάλης Ρουσάκης. Ο Γιώργης σήκωσε απότομα το βλέμμα. Αυτό ήταν περισσότερο από απάντηση. Τι ξέρεις για το Μιχάλη? Ο γέρος έσφιξε τα χείλη. Δεν θα πω άλλο. Η Μαρία δεν τον πίεσε. Πριν φύγει, ο Γιώργης είπε: Δεν ξέρω τι βρήκες. Και δεν θέλω να ξέρω. Αλλά αν έχεις κάτι σοβαρό, μην το πας σε άνθρωπο που μπορεί να πάρει πρώτα τηλέφωνο κάποιον εδώ γύρω. Τότε πού να το πάω? Ο Γιώργης σκέφτηκε λίγο. Σε άνθρωπο που μπορεί να το κάνει γνωστό πριν προλάβει κάποιος να το εξαφανίσει. Αυτή η φράση έμεινε στη Μαρία όλη την ημέρα. Το απόγευμα πέρασε από το συνεργείο ενός παλιού γνωστού του Ανδρέα, του Θοδωρή. Του έδειξε μόνο μια φωτογραφία του ξύλινου κυβωτίου με τον αριθμό 37. «Το έχεις ξαναδεί?» Ο Θοδωρής κοίταξε τη φωτογραφία και μετά εκείνη. «Πού το βρήκες?» ρώτησα πρώτη. Ο άντρας πήγε στην πόρτα και κοίταξε έξω πριν επιστρέψει. Αυτά τα κυβότια τα χρησιμοποιούσαν στις βραδινές μεταφορές. Τι μετέφεραν? Δεν ξέρω. Η Μαρία έμεινε σιωπηλή. Ο Θοδωρής αναστέναξε. Ο Ανδρέας μια φορά μου είπε ότι είχε δει κάτι που δεν έμοιαζε με οικοδομικά υλικά. Τι? Πέτρινα πράγματα. Μου είπε ότι ένα είχε πρόσωπο σκαλισμένο πάνω του. Η Μαρία ένιωσε την καρδιά της να χτυπά. Γιατί δεν μου το είπες? Γιατί ο Ανδρέας μου είπε να μην μιλήσω. Και μετά χάθηκε. Ο Θοδωρής κατέβασε το κεφάλι. Φοβήθηκα. Η Μαρία δεν τον κατηγόρησε. Ποιοι ήξεραν ότι είχε δει? Ο Κασάκης σίγουρα. Ο Πέτρος ήταν εκεί. Για τον άλλον δεν ξέρω το όνομα. Ένας από Ηράκλειο. Στέλιος Αντωνίου. Ο Θοδωρής πάγωσε. Δεν χρειαζόταν απάντηση. Η Μαρία έφυγε. Όταν γύρισε σπίτι, έβγαλε μια καθαρή σελίδα από το πίσω μέρος του τετραδίου. Έγραψε τα 4 ονόματα ξανά, αυτή τη φορά χωρίς σημειώσεις. Σπύρος Κασάκης, Πέτρος Λαμπράκης, Στέλιος Αντωνίου, Μιχάλης Ρουσάκης. Δίπλωσε το χαρτί στα 4 και το έβαλε μέσα στο μεταλλικό κουτί, όπου είχε φυλάξει τον σταυρό του Ανδρέα. Το πρόβλημα δεν ήταν πια ότι δεν ήξερε τίποτα. Το πρόβλημα ήταν ότι ήξερε αρκετά, ώστε να φοβάται σε ποιον θα μιλούσε. Και υπήρχε μόνο ένας τρόπος να βγει από αυτό. Να βρει κάποιον που δεν ανήκε στον ίδιο κύκλο. Κάποιον που να μπορεί να πάρει 4 ονόματα, ένα παλιό λατομείο, έναν αριθμό έργου και μια ιστορία που κανείς δεν ήθελε να πει δυνατά και να τα κάνει αδύνατο να εξαφανιστούν. Η Μαρία δεν ήξερε ακόμη ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος. Αλλά για πρώτη φορά ήξερε ακριβώς τι έπρεπε να του δώσει. Η Σοφία Κανελάκη είχε μάθει να μην ανοίγει ποτέ έναν ανώνυμο φάκελο βιαστικά. Όχι από φόβο, αλλά από συνήθεια. Εδώ και 9 χρόνια δούλευε ως δημοσιογράφος στο Ηράκλειο και τα τελευταία 5 είχε ασχοληθεί με ιστορίες που άρχιζαν από κάτι μικρό και κατέληγαν σε ανθρώπους που είχαν λόγο να μην θέλουν ερωτήσεις. Το γραφείο της βρισκόταν στον 2ο όροφο ενός παλιού κτηρίου κοντά στο κέντρο. 2 δωμάτια, μια μικρή κουζίνα, 3 γραφεία και ένα κλιματιστικό που τον Αύγουστο δούλευε όποτε ήθελε. Εκείνο το πρωί ο φάκελος ήταν πάνω στο γραφείο της όταν έφτασε. Δεν είχε αποστολέα. Μόνο το όνομά της και τη διεύθυνση, γραμμένα με καθαρά μικρά γράμματα. Η Σοφία κάθισε και τον άνοιξε προσεκτικά. Μέσα υπήρχε ένα διπλωμένο χαρτί, 4 φωτογραφίες εκτυπωμένες σε απλό χαρτί και ένα δεύτερο φύλλο με ημερομηνίες. Στο πρώτο υπήρχαν 4 ονόματα. Σπύρος Κασάκης, Πέτρος Λαμπράκης, Στέλιος Αντωνίου, Μιχάλης Ρουσάκης. Κάτω από τα ονόματα υπήρχε μια φράση. «Ψάξτε πρώτα τους ανθρώπους, μετά ψάξτε τη γη». Η Σοφία τη διάβασε 2 φορές. Δεν ήξερε ποιος είχε στείλει τον φάκελο, αλλά ήξερε πως αυτός που τον είχε ετοιμάσει δεν ζητούσε απλώς να δημοσιευτεί κάτι. Ζητούσε να ερευνηθεί. Πήρε τις φωτογραφίες. Η πρώτη έδειχνε ένα κομμάτι ξύλου με τον αριθμό 37, η δεύτερη ένα κομμάτι σκούρου υφάσματος μέσα σε ξερό χώμα. Η τρίτη ένα μαύρο αυτοκίνητο στην αυλή μιας επιχείρησης. Η τέταρτη ήταν φωτογραφία οθόνης από παλιό σημείωμα με τις λέξεις 37, νότια, βράδυ.
Στο δεύτερο φύλλο υπήρχε το όνομα ενός αγνοούμενου. Ανδρέας Βαρδάκης. Η Σοφία σταμάτησε. Το όνομα το είχε ξαναδεί. Άνοιξε το αρχείο του μέσου. 2 χρόνια πριν είχε δημοσιευτεί μικρή είδηση για εξαφάνιση ενός 28χρονου οδηγού από την περιοχή των Μυρών. Η είδηση είχε μείνει για λίγες ημέρες και μετά είχε χαθεί μέσα στην καθημερινή ροή. Η φωτογραφία του Ανδρέα εμφανίστηκε στην οθόνη. Νεαρός άντρας, κοντά μαλλιά, ελαφρύ χαμόγελο. Η Σοφία πήρε το τετράδιό της και έγραψε τα 4 ονόματα. Μετά άρχισε από το πιο εύκολο. Ο Σπύρος Κασάκης ήταν γνωστός εργολάβος. Η εταιρεία του είχε αναλάβει έργα σε διάφορες περιοχές της Νότιας Κρήτης. Υπήρχαν συμβάσεις, φωτογραφίες από εκδηλώσεις, δωρεές σε συλλόγους, τίποτα ασυνήθιστο. Ο Πέτρος Λαμπράκης εμφανιζόταν ως ιδιοκτήτης μεταφορικής επιχείρησης και συνεργάτης αρκετών κατασκευαστικών εταιριών. Πάλι τίποτα. Στο τρίτο όνομα όμως η Σοφία σταμάτησε. Στέλιος Αντωνίου. Το είχε ξαναδεί σε παλιό φάκελο. 3 χρόνια πριν είχε ερευνήσει μια ιστορία για αντικείμενα άγνωστης προέλευσης που εμφανίστηκαν σε ιδιωτική συλλογή στην Αθήνα. Δεν είχε καταφέρει να αποδείξει παράνομη διακίνηση και η ιστορία δεν δημοσιεύτηκε ποτέ. Σε μία από τις σημειώσεις υπήρχε το όνομα Στέλιος Αντωνίου. Μεσάζων. Κρήτη. Η Σοφία ακούμπησε την πλάτη στην καρέκλα. Τώρα ο φάκελος είχε γίνει πιο σοβαρός. Πήρε τηλέφωνο έναν άνθρωπο που γνώριζε στην αρχαιολογική υπηρεσία. Δεν του είπε για τον φάκελο. Ρώτησε αν θυμόταν κάποιο έργο στα νότια που είχε προκαλέσει ανεπίσημες συζητήσεις πριν περίπου 2 χρόνια. Ο άντρας σώπασε. «Γιατί ρωτάς? Γιατί αν δεν υπήρχε τίποτα, θα μου το έλεγες ήδη». Ακούστηκε ένα ξερό γέλιο. Είχε ακουστεί κάτι για έβριμα κοντά σε χωματουργικές εργασίες. Δεν ήρθε ποτέ επίσημη δήλωση. Τι είδους έβριμα? Δεν ξέρω. Τάφος. Σιωπή. Η Σοφία έγραψε τη λέξη στο τετράδιο. Ποιος είχε το έργο? Δεν θα σου πω όνομα χωρίς χαρτί. Δεν σου ζήτησα όνομα. Τότε ξέρεις ήδη αρκετά. Η γραμμή έκλεισε. Έγραψε πάνω στη σελίδα. Τι μπορώ να αποδείξω? Κάτω από αυτό, τίποτα ακόμη. Μόνο ενδείξεις. Το μεσημέρι πληκτρολόγησε τις συντεταγμένες του φακέλου. Το σημείο βρισκόταν στα Αστερούσια, κοντά σε παλιό λατομείο και ένα μικρό ξοκλήσι. Κάλεσε ένα φωτογράφο με τον οποίο συνεργαζόταν χρόνια, τον Άρη. «Έχεις χρόνο αύριο πρωί?» «Πού πάμε?» «Νότια». «Πόσο νότια?» «Αρκετά ώστε να πάρεις νερό». Δεν του είπε περισσότερα. Το ίδιο απόγευμα άρχισε να ψάχνει τον Μιχάλη Ρουσάκη. Εκεί τα πράγματα έγιναν περίεργα. Δεν ήταν εργολάβος, μεταφορέας ή έμπορος. Είχε μικρή επιχείρηση με αγροτικά είδη και φαινόταν να μην έχει καμία σύνδεση με τους άλλους. Μέχρι που η Σοφία βρήκε το όνομα ενός ανιψιού του σε παλιό δημοσίευμα. Αλέξης Ρουσάκης. Αστυνομικός. Υπηρετούσε στην περιοχή όταν εξαφανίστηκε ο Ανδρέας. Η συγγένεια δεν αποδείκνυε τίποτα. Η Σοφία το ήξερε. Έγραψε όμως το στοιχείο δίπλα στο όνομα. Μετά βρήκε φωτογραφία από τοπική εκδήλωση λίγους μήνες πριν από την εξαφάνιση. Ο Μιχάλης Ρουσάκης στεκόταν δίπλα στον Σπύρο Κασάκη. Την επόμενη μέρα έφυγε με τον Άρη πριν ανατείλει ο ήλιος. Σταμάτησαν αρκετά μακριά από τις συντεταγμένες και περπάτησαν. Όταν είδε το ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου, η Σοφία κατάλαβε γιατί ο αποστολέας είχε γράψει «Μετά ψάξτε τη γη». Το μέρος ήταν απομονωμένο. Από τον κεντρικό δρόμο δεν φαινόταν σχεδόν τίποτα. Ένα αυτοκίνητο μπορούσε να φτάσει και να φύγει χωρίς να το δει κανείς, εκτός αν τύχαινε να βρίσκεται κάποιος βοσκός στους γυρολόφους. Δεν πλησίασαν το μαλακό χώμα. Η Σοφία το εντόπισε από τη φωτογραφία και κράτησε απόσταση. Ο Άρης τράβηξε γενικές εικόνες του χώρου και του χωματόδρομου. «Τι ψάχνουμε?» ρώτησε. «Δεν ξέρω ακόμη». «Και τι νομίζεις ότι είναι εκεί?» Η Σοφία κοίταξε το σημείο. «Αυτό ακριβώς δεν θέλω να νομίζω». Στην επιστροφή σταμάτησαν σε ένα καφενείο. Η Σοφία έδειξε στον ιδιοκτήτη μια παλιά φωτογραφία του Ανδρέα. «Τον θυμάστε?» Ο άντρας στένεψε τα μάτια. «Τον οδηγό που χάθηκε?» «Ναι. Είχε περάσει κάνα 2 φορές». «Μόνος?» Ο ιδιοκτήτης δίστασε. «Μια φορά μόνος.
Μια φορά με άλλους. Ποιους? Ο άντρας κοίταξε προς τα μέσα. Δεν θυμάμαι. Η Σοφία άφησε την κάρτα της πάνω στο τραπέζι. Αν θυμηθείτε, πάρτε με. Δεν πίεσε. Στις 11:27 εκείνο το βράδυ, το κινητό της χτύπησε. Ήταν ο ιδιοκτήτης του καφενείου. Θυμήθηκα κάτι. Αλλά δεν θα γράψεις το όνομά μου. Αν δεν συμφωνήσεις, όχι. Ο Ανδρέας είχε έρθει με τον Λαμπράκη και άλλον έναν από Ηράκλειο. Τον Αντωνίου, σιωπή. Δεν είπα εγώ όνομα. Πότε ήταν? Περίπου 10 ημέρες πριν χαθεί ο Ανδρέας. Τι έκαναν? Ήπιαν καφέ. Ο μικρός δεν μιλούσε. Οι άλλοι δύο μιλούσαν μεταξύ τους. Γιατί? Άκουσα μόνο μια φράση. Ο ένας είπε ότι «αυτά δεν μένουν εδώ». Η Σοφία έγραψε ακριβώς τις λέξεις. «Γιατί με παίρνετε τώρα?» Ο άντρας άργησε να απαντήσει. «Γιατί 2 χρόνια βλέπω τη μάνα του να περνά και να ψάχνει». Κάποια στιγμή ντρέπεσαι να λες ότι δεν θυμάσαι. Η κλήση τελείωσε. Τώρα η Σοφία είχε έναν μάρτυρα που συνέδεε τον Ανδρέα με 2 από τα 4 ονόματα λίγο πριν εξαφανιστεί. Την επόμενη εβδομάδα βρήκε δεύτερο. Έναν πρώην εργάτη της εταιρείας που δέχτηκε να συναντηθούν μόνο έξω από το Ηράκλειο. Ο άντρας κάθισε απέναντί της και δεν ακούμπησε τον καφέ του. «Δεν ξέρω τι σου έχουν πει», είπε. «Πες μου εσύ». Βρήκαν κάτι με το μηχάνημα. «Τι?» «Πέτρινο άνοιγμα. Μετά ήρθαν άλλοι». «Αρχαιολογική υπηρεσία». Ο άντρας γέλασε χωρίς χιούμορ. «Όχι». «Ποιοι?» «Δεν ξέρω όλους». «Τον Κασάκη?» «Ναι». «Τον Λαμπράκη?» «Ναι». «Τον Αντωνίου?» Ο άντρας σήκωσε τα μάτια. «Αν ξέρεις ήδη τα ονόματα, γιατί με ρωτάς?» «Για να ξέρω αν είναι αλήθεια». Μετά από λίγο της είπε ότι μέσα από το άνοιγμα είχαν βγάλει αντικείμενα, μερικά μικρά και τουλάχιστον ένα μεγαλύτερο πέτρινο κομμάτι. Τα φόρτωσαν νύχτα σε κυβότια. Ο Ανδρέας ήταν εκεί. Οδηγούσε. Ήξερε τι μετέφερε. Στην αρχή όχι. Και μετά. Ο άντρας κοίταξε τα χέρια του. Μετά είδε. Η Σοφία ένιωσε ότι η ιστορία άλλαζε επίπεδο. Δεν είχε πλέον μόνο υποψία για παράνομη διακίνηση αρχαιοτήτων. Είχε έναν αγνοούμενο που είχε δει. Τι έκανε όταν είδε? Τσακώθηκε με τον Κασάκη. Πότε? Λίγες μέρες πριν χαθεί. Η Σοφία έσκυψε μπροστά. Γιατί δεν το είπατε στην αστυνομία? Ο άντρας χαμογέλασε πικρά. Την επόμενη μέρα που χάθηκε ο Ανδρέας ήρθε άνθρωπος και μας είπε ότι αν μας ρωτήσουν, ο Ανδρέας είχε φύγει μόνος του από τη δουλειά. Ποιος? Ο άντρας δεν απάντησε. Κασάκης? Όχι. Λαμπράκης? Όχι. Αντωνίου? Όχι. Η Σοφία ένιωσε το 4ο όνομα να βαραίνει. Ρουσάκης. Ο άντρας σήκωσε το κεφάλι. Δεν είπε ναι. Δεν χρειαζόταν. Η Σοφία γύρισε στο Ηράκλειο αργά το απόγευμα, έκλεισε την πόρτα του γραφείου και έβαλε τα 4 ονόματα στη σειρά. Για πρώτη φορά μπορούσε να γράψει δίπλα στο καθένα μια πιθανή λειτουργία. Όχι ενοχή. Λειτουργία. Ο εργολάβος. Ο μεταφορέας. Ο μεσάζων. Ο άνθρωπος που ίσως μπορούσε να μαθαίνει τι συνέβαινε μέσα στην έρευνα. Και ανάμεσά τους βρισκόταν ο Ανδρέας Βαρδάκης, ένας οδηγός που είχε κάνει το λάθος να δει τι υπήρχε μέσα στα κυβότια. Η Σοφία κοίταξε ξανά τη φράση του φακέλου. «Ψάξτε πρώτα τους ανθρώπους, μετά ψάξτε τη γη». Τώρα καταλάβαινε. Αν πήγαινε πρώτα στις αρχές με το σημείο, χωρίς να ξέρει ποιοι συνδέονταν μεταξύ τους, μπορούσε να χάσει το μόνο πλεονέκτημα που είχε. Τη σιωπή. Άνοιξε ένα καινούριο έγγραφο στον υπολογιστή. Στην πρώτη γραμμή έγραψε «Ανδρέας Βαρδάκης, έργο 37». Δεν ήταν άρθρο ακόμη. Ήταν αρχή έρευνας. Πριν προλάβει να γράψει δεύτερη γραμμή, χτύπησε το προσωπικό της τηλέφωνο. Άγνωστος αριθμός. Η Σοφία απάντησε. Δεν ακούστηκε τίποτα για 2 δευτερόλεπτα. Μετά μια γυναικεία φωνή είπε «Ο φάκελος έφτασε». Η Σοφία έπιασε το μολύβι. «Ναι». Σιωπή. «Είμαι η μάνα του Ανδρέα». Η Σοφία κοίταξε τη φωτογραφία του νεαρού στην οθόνη. «Κυρία Βαρδάκη, πρέπει να μιλήσουμε». Η φωνή της Μαρίας παρέμεινε σταθερή. «Θα μιλήσουμε. Αλλά πρώτα θέλω να ξέρω κάτι». «Τι?»
Αν σας πω πού ακριβώς είναι, πόσοι άνθρωποι θα το μάθουν πριν πάτε εκεί? Η Σοφία δεν απάντησε αμέσως. Και ακριβώς επειδή δεν απάντησε αμέσως, η Μαρία κατάλαβε ότι είχε στείλει τον φάκελο στον σωστό άνθρωπο. Η Μαρία και η Σοφία συναντήθηκαν 2 μέρες μετά την πρώτη τηλεφωνική τους συνομιλία. Όχι στο Ηράκλειο και όχι στις Μοίρες. Η Σοφία διάλεξε ένα μικρό καφενείο σε χωριό, αρκετά μακριά από τα μέρη όπου κινούνταν καθημερινά οι άνθρωποι που υπήρχαν στον φάκελο. Η Μαρία έφτασε με την παλιά τσάντα που κουβαλούσε στις αναζητήσεις. Κάθισε απέναντι από τη Σοφία και έβγαλε αμέσως ένα μικρό μεταλλικό κουτί. «Πριν πω οτιδήποτε άλλο, θέλω να δεις αυτό». Μέσα, τυλιγμένο σε καθαρό πανί, ήταν ο σταυρός του Ανδρέα. Η Μαρία της εξήγησε που τον είχε βρει, πως ήταν το χώμα, που βρισκόταν το κομμάτι από το μπουφάν, το ξύλινο κυβότιο και η παλιά ετικέτα της εταιρείας. Μίλησε αργά, χωρίς να προσπαθεί να κάνει την ιστορία πιο δραματική από όσο ήταν ήδη. Όταν τελείωσε, η Σοφία έμεινε για λίγο σιωπηλή. «Πρέπει να ενημερωθούν οι αρχές», είπε. «Το ξέρω. Αλλά όχι ακόμη». Η Μαρία την κοίταξε σταθερά. «Όχι πριν ξέρουμε ότι η πληροφορία δεν θα πάει πρώτα σε αυτούς». Αυτό ήταν το σημείο στο οποίο συμφωνούσαν. Δεν προσπαθούσαν να αντικαταστήσουν την έρευνα. Προσπαθούσαν να φτάσει η έρευνα στο σημείο χωρίς να προειδοποιηθεί κανείς. Τις επόμενες 3 εβδομάδες, η Σοφία δούλεψε σχεδόν μόνο πάνω στην υπόθεση. Βρήκε δεύτερο πρώην εργαζόμενο της εταιρείας Κασάκη. Εκείνος επιβεβαίωσε ότι στο έργο 37 είχαν εμφανιστεί πέτρινα αντικείμενα όταν άνοιξε το έδαφος σε ένα εξκαπτικό μηχάνημα. Είπε ότι την ίδια μέρα οι εργασίες σταμάτησαν για λίγες ώρες, όχι όμως επειδή ήρθε η αρχαιολογική υπηρεσία. Ήρθαν 2 άντρες με αυτοκίνητο από το Ηράκλειο. Ο ένας, σύμφωνα με την περιγραφή, έμοιαζε στον Στέλιο Αντωνίου. Το ίδιο βράδυ, κυβότια φορτώθηκαν σε όχημα της εταιρείας. «Ο Ανδρέας ήταν εκεί», ρώτησε η Σοφία. Ο εργάτης δίστασε. «Ναι, τι έκανε?» «Στην αρχή τίποτα. Μετά κατάλαβε τι κουβαλούσε». «Και τσακώθηκε με τον Κασάκη. Του είπε ότι αν ήταν αρχαία, δεν έπρεπε να φύγουν από εκεί». Η Σοφία σημείωσε κάθε λέξη. Δεν είχε ακόμη απόδειξη ότι αυτή η σύγκρουση οδήγησε στον θάνατο του Ανδρέα. Είχε όμως ανεξάρτητη μαρτυρία ότι ο νεαρός γνώριζε για την παράνομη μεταφορά πριν εξαφανιστεί. Η επόμενη επιβεβαίωση ήρθε από έναν παλιό υπάλληλο αποθήκης. «Δεν ξέρω τι έγινε στον Ανδρέα», της είπε. «Αλλά θυμάμαι το βράδυ πριν χαθεί. Ο Κασάκης ήταν έξαλλος. Έλεγε ότι ο μικρός μιλάει πολύ». Η Σοφία σταμάτησε να γράφει. «Ποιος άλλος ήταν εκεί?» «Ο Λαμπράκης. Και ο Ρουσάκης ήρθε αργότερα». Το 4ο όνομα έμπαινε πλέον στην ίδια νύχτα με τα άλλα 2. Η Σοφία δεν ήθελε όμως να γράψει ότι ο Μιχάλης Ρουσάκης μπορούσε να επηρεάζει την τοπική έρευνα μόνο επειδή είχε ανιψιό αστυνομικό. Χρειαζόταν κάτι συγκεκριμένο. Το βρήκε σε μια παλιά αναφορά για την εξαφάνιση. Υπήρχε καταγεγραμμένη πληροφορία για λευκό επαγγελματικό όχημα που είχε θεαθεί στον δρόμο προς τα νότια το βράδυ που χάθηκε ο Ανδρέας. Η πληροφορία είχε δοθεί από κάτοικο χωριού 2 ημέρες αργότερα. Η Σοφία βρήκε τον άνθρωπο. «Τους είχα δώσει και μέρος της πινακίδας», της είπε. «Σε ποιον?» Ο άντρας είπε το όνομα του αστυνομικού που είχε πάρει την κατάθεση. «Αλέξης Ρουσάκης, ο ανιψιός του Μιχάλη». Στα διαθέσιμα αντίγραφα της υπόθεσης όμως, η λεπτομέρεια της πινακίδας δεν υπήρχε. Κάπου είχε χαθεί. Ίσως από αμέλεια. Ίσως όχι. Η Σοφία δεν έγραψε τίποτα περισσότερο από αυτό. Η Μαρία στο μεταξύ συνέχιζε τη ζωή της σαν να μην είχε αλλάξει τίποτα. Πήγαινε στο φούρνο, βοηθούσε την Ελένη με την εγγονή της, πότιζε τις γλάστρες στην αυλή. Όταν συναντούσε γνωστούς, άκουγε την ίδια ερώτηση. Τίποτα νεότερο. Όχι ακόμη. Η απάντηση ήταν πλέον ψέμα. Μια Κυριακή συνάντησε τον Μιχάλη Ρουσάκη έξω από την εκκλησία. Εκείνος την πλησίασε, σαν να μην υπήρχε τίποτα ανάμεσά τους. «Μαρία, έμαθα ότι ακόμα γυρνάς προς τα νότια». Η Μαρία πάγωσε εσωτερικά. Δεν είχε πει σε κανέναν που πήγαινε. «Ποιος σου το είπε?» Ο Μιχάλης χαμογέλασε. «Μικρός τόπος είναι.
Η φράση ήταν αρκετή. «Μικρός», είπε η Μαρία. Εκείνος άγγιξε ελαφρά τον ώμο της. «Πρόσεχε μόνο μην ταλαιπωρείς τον εαυτό σου κυνηγώντας ιστορίες». Η Μαρία τον κοίταξε στα μάτια. «Εγώ ψάχνω το γιο μου». Ο Μιχάλης τράβηξε το χέρι. «Το ξέρω». Το ίδιο απόγευμα η Μαρία πήρε τη Σοφία. «Ο Ρουσάκης ξέρει ότι ψάχνω νότια». Η Σοφία σώπασε. Το χρονικό περιθώριο στένευε. 2 ημέρες αργότερα, η Σοφία έλαβε μήνυμα από άγνωστο αριθμό. «Άσε το έργο 37. Δεν είναι ιστορία για σένα». Το κράτησε. Ενημέρωσε τον δικηγόρο του μέσου και δεν απάντησε. Το μήνυμα δεν αποδείκνυε ποιος το είχε στείλει. Αποδείκνυε όμως ότι κάποιος ήξερε τι ερευνούσε. Εκείνο το βράδυ, η Σοφία πήρε την απόφαση. Δεν μπορούσε να κρατήσει την ιστορία κλειστή μέχρι να απαντηθεί κάθε ερώτηση. Αν περίμενε πολύ, μπορούσε να χαθεί το σημείο ή να τρομοκρατηθούν οι μάρτυρες. Χρειαζόταν δημοσιότητα πριν από την επίσημη κίνηση. Για 4 ημέρες έγραφε και ξανάγραφε το κείμενο. Κάθε πρόταση περνούσε από έλεγχο. Δεν έγραψε ότι οι 4 άντρες σκότωσαν τον Ανδρέα. Έγραψε μόνο όσα μπορούσε να στηρίξει. Ότι ο Ανδρέας είχε εργαστεί στο έργο 37. Ότι υπήρχαν μαρτυρίες για αρχαιολογικό έβριμα που δεν δηλώθηκε. Ότι ακολούθησαν νυχτερινές μεταφορές. Ότι ο Ανδρέας είχε διαφωνήσει και είχε εκφράσει πρόθεση να μιλήσει. Ότι συγκεκριμένα πρόσωπα βρίσκονταν γύρω από το έργο και τις μεταφορές. Και ότι υπήρχαν σοβαρά ερωτήματα για τον τρόπο με τον οποίο είχε διερευνηθεί η εξαφάνιση. Το σημείο κοντά στον Άγιο Νικόλαο δεν το δημοσίευσε. Αυτό έπρεπε να μείνει κρυφό μέχρι να υπάρξει ασφαλής τρόπος να δοθεί στις αρχές. Το πρωί της δημοσίευσης, η Μαρία ξύπνησε πριν από τις 5. Έφτιαξε καφέ και κάθισε στην κουζίνα. Στις 6:12 το κινητό της δόνησε. Μήνυμα από τη Σοφία. Ανέβηκε. Η Μαρία άνοιξε τον σύνδεσμο. Ο τίτλος ανέφερε τον Ανδρέα, το έργο 37 και τις νυχτερινές μεταφορές στα νότια της Κρήτης. Διάβασε αργά. Όταν έφτασε στη φωτογραφία του γιού της, σταμάτησε. Ήταν η ίδια φωτογραφία που είχε δώσει στην αστυνομία 22 μήνες πριν. Ακούμπησε το δάχτυλο στην οθόνη και συνέχισε. Στις 7 το κείμενο είχε ήδη αρχίσει να κυκλοφορεί. Στις 8 τηλεφώνησε το πρώτο μεγάλο μέσο στην εφημερίδα της Σοφίας. Λίγο αργότερα ζητούσαν δηλώσεις τηλεοπτικά συνεργεία από το Ηράκλειο και την Αθήνα. Η Μαρία έκλεισε το κινητό. Δεν ήθελε να μιλήσει. Η Ελένη έφτασε στο σπίτι λίγο μετά τις 10. «Μάνα, το ήξερες?» Η Μαρία δεν προσπάθησε να προσποιηθεί. «Ναι». «Από πότε?» «Όχι όλα. Κάποια πράγματα». Η Ελένη την κοίταξε σαν να έβλεπε διαφορετικό άνθρωπο. «Γιατί δεν μου είπες?» Η Μαρία χαμήλωσε τα μάτια. «Γιατί αν σου έλεγα, θα κουβαλούσες κι εσύ κάτι που δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα με αυτό». «Και εσύ μπορούσες?» Η Μαρία κοίταξε το τετράδιο πάνω στο τραπέζι. Έπρεπε. Η κόρη της δεν απάντησε. Μετά από λίγο άπλωσε το χέρι και έπιασε το χέρι της μητέρας της. Το μεσημέρι ήρθε η πρώτη επίσημη ανακοίνωση. Η εισαγγελία διέτασε προκαταρκτική εξέταση για τις πληροφορίες του δημοσιεύματος. Η υπόθεση της εξαφάνισης του Ανδρέα θα επανεξεταζόταν από κλιμάκιο που δεν ανήκε στο μικρό τοπικό τμήμα. Η Σοφία τηλεφώνησε αμέσως. «Τώρα μπορούμε να δώσουμε το σημείο». Η Μαρία κοίταξε προς το παράθυρο. Αυτή ήταν η στιγμή για την οποία είχε περιμένει. Ναι, οι συντεταγμένες παραδόθηκαν απευθείας στην ομάδα που ανέλαβε την έρευνα και στην αρμόδια εισαγγελική αρχή. Η Σοφία φρόντισε να υπάρχει καταγραφή της παράδοσης. Το ίδιο απόγευμα το παλιό λατομείο αποκλείστηκε. Η Μαρία δεν πήγε. Έμεινε σπίτι. Πέρασε η πρώτη μέρα χωρίς τηλεφώνημα. Μετά η δεύτερη. Το πρωί της τρίτης ημέρας, στις 8:42, χτύπησε η πόρτα. Η Μαρία ήξερε πριν ανοίξει. Ήταν ένας άντρας και μια γυναίκα από την ομάδα της έρευνας. Δεν φορούσαν στολές. Κάθισαν στην κουζίνα, στο ίδιο τραπέζι όπου βρισκόταν επί 2 χρόνια το τετράδιο. Ο άντρας μίλησε πρώτος. «Κυρία Βαρδάκη, στο σημείο που μας δώσατε βρέθηκαν ανθρώπινα λείψανα». Η Μαρία δεν κουνήθηκε. Η Ελένη, που είχε έρθει από το πρωί, έπιασε την πλάτη της καρέκλας. «Δεν μπορούμε ακόμη να σας πούμε επίσημα ότι ανήκουν στον Ανδρέα.
συνέχισε ο άντρας. Θα χρειαστούν εξετάσεις. Η Μαρία κοίταξε τον σταυρό που είχε αφήσει πάνω στο ράφι. Δεν χρειαζόταν εξέταση για να ξέρει, αλλά έγνεψε. Καταλαβαίνω. Η γυναίκα πρόσθεσε ότι βρέθηκαν προσωπικά αντικείμενα και μέρος ρουχισμού που συμφωνούσε με την περιγραφή στον φάκελο εξαφάνισης. Η Ελένη άρχισε να κλαίει. Η Μαρία όχι. Ρώτησε μόνο «Το μέρος είναι ασφαλισμένο». Ο άντρας φάνηκε να ξαφνιάζεται. «Ναι, παραμένει αποκλεισμένο». Η Μαρία άφησε τους ώμους της να χαλαρώσουν. Αυτό ήθελε να ακούσει. Όχι ότι βρήκαν τον Ανδρέα. Αυτό το ήξερε ήδη από τη στιγμή που έβγαλε τον μικρό σταυρό από το χώμα. Ήθελε να ξέρει ότι αυτή τη φορά κανείς δεν μπορούσε να τον μετακινήσει. Κανείς δεν μπορούσε να καθαρίσει το σημείο, κανείς δεν μπορούσε να κάνει ένα τηλεφώνημα και να εξαφανίσει ό,τι είχε απομείνει. 3 ημέρες αργότερα ήρθε το αποτέλεσμα της πρώτης ταυτοποίησης. Τα λείψανα ανήκαν στον Ανδρέα Βαρδάκη. Η Μαρία άκουσε τη φράση από το τηλέφωνο και έκλεισε τα μάτια. 22 μήνες είχε φανταστεί αυτή τη στιγμή με 100 διαφορετικούς τρόπους. Πίστευε ότι θα κατέρεε. Δεν κατέρευσε. Κάθισε στην καρέκλα της κουζίνας και άφησε το κινητό πάνω στο τραπέζι. Από το ανοιχτό παράθυρο ακούγονταν τζιτζίκια. Μετά από λίγο πήρε το τετράδιο. Άνοιξε στην πρώτη σελίδα, εκεί όπου πριν σχεδόν 2 χρόνια είχε γράψει το όνομα του γιού της και την ημερομηνία εξαφάνισης. Κάτω από εκείνη την ημερομηνία έγραψε μία δεύτερη. Την ημέρα που τον βρήκαν επίσημα. Δεν έκλεισε όμως το τετράδιο. Γιατί η ιστορία δεν είχε τελειώσει. Τώρα που η γη είχε μιλήσει, έμενε να μιλήσουν οι άνθρωποι. Η αλήθεια για όσα είχαν συμβεί κοντά στο παλιό λατομείο δεν βγήκε στην επιφάνεια σε μία μέρα. Χρειάστηκαν καταθέσεις, αρχεία τηλεφωνικών κλήσεων, κινήσεις οχημάτων και άνθρωποι που για 2 χρόνια είχαν σωπάσει. Μόνο όταν κατάλαβαν ότι η υπόθεση είχε φύγει από τα όρια του τόπου και δεν μπορούσε να κλείσει με μια κουβέντα σε ένα γραφείο, άρχισαν ορισμένοι να μιλούν. Ο πρώτος που έσπασε ήταν ένας παλιός χειριστής εξκαφέα της εταιρείας του Σπύρου Κασάκη. Ήταν εκεί όταν άνοιξε το έδαφος στο έργο 37. Ήταν αργά το απόγευμα, σχεδόν 2 χρόνια πριν. Ο εξκαφέας είχε χτυπήσει κάτι που δεν ήταν βράχος. Το χώμα υποχώρησε και φάνηκε ένα άνοιγμα με χτισμένες πέτρες. Ο χειριστής σταμάτησε αμέσως το μηχάνημα. Μέσα υπήρχε μικρός ταφικός θάλαμος. Δεν ήταν ειδικός, αλλά αυτό το κατάλαβε. Υπήρχαν πέτρινα αντικείμενα, κομμάτια αγγείων, μεταλλικά ευρήματα και ένα ανάγλυφο με ανθρώπινο πρόσωπο. Κανονικά, οι εργασίες έπρεπε να σταματήσουν. Ο Κασάκης όμως δεν ειδοποίησε την αρχαιολογική υπηρεσία. Έδιωξε τους περισσότερους εργάτες με την αιτιολογία ότι υπήρχε πρόβλημα στο μηχάνημα και κράτησε μόνο λίγους ανθρώπους που εμπιστευόταν. Το ίδιο βράδυ εμφανίστηκε ο Στέλιος Αντωνίου. Σύμφωνα με τις καταθέσεις, ο Αντωνίου είπε ότι ορισμένα κομμάτια μπορούσαν να πουληθούν για ποσά πολύ μεγαλύτερα από όσα θα κέρδιζε η εταιρεία από το ίδιο το έργο. Ο Κασάκης συμφώνησε. Ο Πέτρος Λαμπράκης ανέλαβε τις μεταφορές. Και ο Μιχάλης Ρουσάκης, που γνώριζε ανθρώπους στην περιοχή και είχε πρόσβαση σε πληροφορίες μέσω του ανιψιού του, ανέλαβε να προσέχει τι ακουγόταν και ποιος ρωτούσε. Ο Ανδρέας βρέθηκε μέσα σε αυτήν την ιστορία σχεδόν κατά λάθος. Την πρώτη νύχτα του είπαν ότι θα μετέφερε εργαλεία. Φόρτωσαν στο όχημά του 2 ξύλινα κιβώτια. Δεν του είπαν τι είχαν μέσα. Στη δεύτερη μεταφορά, ένα από τα κιβώτια άνοιξε όταν το όχημα πέρασε από λακκούβα. Ο Ανδρέας σταμάτησε για να το κλείσει. Τότε είδε. Μέσα δεν υπήρχαν εργαλεία. Υπήρχε μια πέτρινη κεφαλή, τυλιγμένη με παλιές κουβέρτες και μικρότερα αντικείμενα μέσα σε σακούλες. Ο Ανδρέας δεν ήταν αρχαιολόγος, αλλά είχε μεγαλώσει στην Κρήτη. Ήξερε ότι αυτά τα πράγματα δεν έπρεπε να βρίσκονται μέσα σε φορτηγό, νύχτα, χωρίς κανένα χαρτί. Την επόμενη ημέρα πήγε στον Κασάκη. Τσακώθηκαν. 2 εργάτες θυμούνταν ακόμη τη φωνή του Ανδρέα από το γραφείο. Δεν ξαναοδηγώ τίποτα αν δεν ξέρω τι είναι. Ο Κασάκης προσπάθησε πρώτα να τον ηρεμήσει. Του είπε ότι δεν ήταν δική του δουλειά και ότι δεν θα πάθαινε τίποτα αν κρατούσε το στόμα του κλειστό. Ο Ανδρέας δεν δέχτηκε. Εκείνη την ημέρα τηλεφώνησε στον Θοδωρή και του είπε ότι αν συνεχιστεί η ιστορία θα μιλήσει.
Δεν πρόλαβε. 4 μέρες αργότερα, του είπαν ότι έπρεπε να κάνει μια τελευταία διαδρομή προς τα νότια. Ο Ανδρέας πήγε επειδή πίστευε ότι θα παραλάμβανε εξοπλισμό και μετά θα τελείωνε με την εταιρεία. Στο παλιό λατομείο τον περίμεναν ο Κασάκης και ο Λαμπράκης. Ο Μιχάλης Ρουσάκης έφτασε αργότερα. Αυτό που συνέβη μετά ανακατασκευάστηκε από καταθέσεις και από τα στοιχεία στο σημείο. Στην αρχή μίλησαν. Ο Κασάκης απέτησε από τον Ανδρέα να του πει σε ποιους είχε αναφέρει τα αντικείμενα. Ο Ανδρέας είπε ότι δεν είχε πάει ακόμη στις αρχές, αλλά θα πήγαινε. Η συζήτηση έγινε καυγάς. Ο Λαμπράκης προσπάθησε να του πάρει το κινητό. Ο Ανδρέας αντιστάθηκε. Έπεσε μια γροθιά. Μετά δεύτερη. Ο Ανδρέας προσπάθησε να φτάσει στο όχημα. Ακολούθησε πάλι δίπλα σε σωρό από πέτρες. Η ιατροδικαστική εξέταση έδειξε αργότερα ότι είχε δεχτεί ισχυρό χτύπημα στο κεφάλι. Δεν πέθανε αμέσως. Αυτό ήταν το σημείο που η Μαρία δυσκολεύτηκε περισσότερο να ακούσει. Όταν ο εισαγγελέας της εξήγησε τα βασικά ευρήματα, εκείνη δεν ρώτησε πόση ώρα ήταν ζωντανός. Υπήρχαν απαντήσεις που είχε ανάγκη και άλλες που δεν θα της έδιναν τίποτα εκτός από έναν καινούριο εφιάλτη. Οι άντρες πανικοβλήθηκαν. Αν καλούσαν ασθενοφόρο, θα έπρεπε να εξηγήσουν γιατί βρίσκονταν στο εγκαταλειμμένο λατομείο, τι υπήρχε στα κυβότια και γιατί οι αρχαιότητες είχαν μεταφερθεί από το έργο 37. Αντί να ζητήσουν βοήθεια, αποφάσισαν να κρύψουν ό,τι είχε συμβεί. Ο Ανδρέας πέθανε εκεί. Τον έθαψαν σε σημείο με ήδη ανακατεμένο χώμα, πιστεύοντας ότι κανείς δεν θα ξεχώριζε τη διαφορά. Το κινητό του καταστράφηκε. Το φορτηγάκι μεταφέρθηκε αργότερα προς το Ηράκλειο και εγκαταλείφθηκε αλλού, ώστε να φαίνεται ότι ο Ανδρέας είχε εξαφανιστεί μακριά από το λατομείο. Ο σταυρός έμεινε μαζί του και ένα μικρό κομμάτι από ξύλινο κυβότιο με τον αριθμό 37 έμεινε λίγα μέτρα πιο πέρα. Ο Μιχάλης Ρουσάκης δεν κατηγορήθηκε ότι χτύπησε τον Ανδρέα. Η δική του θέση ήταν διαφορετική και για τη Μαρία πιο πικρή. Έφτασε μετά τον θάνατο και αντί να τηλεφωνήσει στην αστυνομία ή σε ασθενοφόρο, βοήθησε να αποφασιστεί πώς θα παρουσιαζόταν η εξαφάνιση. Ήξερε ποιος ήταν ο Ανδρέας. Είχε φάει στο σπίτι του. Είχε πιει κρασί με τον πατέρα του. Είχε κρατήσει τον Ανδρέα μωρό στην αγκαλιά του. Κι όμως σώπασε. Αργότερα, όταν η Μαρία άρχισε να ψάχνει, της έλεγε να μην κυνηγάει φήμες. Όταν ένας ανακριτής τη ρώτησε πώς ένιωθε για το Μιχάλη, η Μαρία είπε μόνο «Για τους ξένους φυλάγεσαι. Τον δικό σου άνθρωπο τον αφήνεις να μπει στο σπίτι». Η έρευνα για τις αρχαιότητες άνοιξε παράλληλα με την υπόθεση του Ανδρέα. Έγιναν έρευνες σε αποθήκες και χώρους που συνδέονταν με τον Αντωνίου. Βρέθηκαν αντικείμενα που εξετάστηκαν από αρχαιολόγους, φωτογραφίες παλαιότερων ευρημάτων και επαφές με αγοραστές εκτός Κρήτης. Η ιστορία που είχε αρχίσει από έναν οδηγό που είδε κάτι μέσα σε ξύλινο κυβότιο αποδείχθηκε πολύ μεγαλύτερη από έναν φόνο. Για τη Μαρία όμως τίποτα δεν μπορούσε να γίνει μεγαλύτερο από τον Ανδρέα. Όταν της παρέδωσαν τελικά τη σωρό του, δεν κάλεσε δημοσιογράφους. Δεν ήθελε κάμερες. Η κηδεία έγινε στο χωριό ένα πρωινό με δυνατό αέρα. Ήρθαν συγγενείς, παλιοί συνάδελφοι του Ανδρέα, γείτονες, άνθρωποι που είχαν βοηθήσει στις έρευνες και άλλοι που η Μαρία δεν γνώριζε. Ο Γιώργης Πετρακάκης στάθηκε πίσω κοντά στην πόρτα της εκκλησίας. Όταν οι περισσότεροι είχαν φύγει, πλησίασε. «Συγγνώμη που άργησα», είπε. Η Μαρία κατάλαβε τι εννοούσε. Δεν του είπε ότι έπρεπε να είχε μιλήσει νωρίτερα. Δεν μπορούσε να ξέρει αν αυτό θα είχε αλλάξει κάτι. Του έπιασε μόνο το χέρι. «Μίλησες». Ο Ανδρέας θαύτηκε δίπλα στον πατέρα του, τον Μανώλη. Εκείνο το βράδυ το σπίτι της Μαρίας γέμισε συγγενείς. Υπήρχε καφές, ψωμί, φαγητό από τις γειτόνισσες και χαμηλές κουβέντες. Η Μαρία έκανε αυτό που είχε κάνει πάντα. Μάζευε φλιτζάνια, έβαζε νερό. Ρωτούσε αν κάποιος ήθελε κι άλλο καφέ. Η Ελένη κάποια στιγμή της πήρε ένα πιάτο από τα χέρια. «Άστα, μάνα». Η Μαρία το άφησε. Για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό, άφησε κάποιον άλλο να τελειώσει κάτι για εκείνη. Πέρασαν εβδομάδες, η υπόθεση συνέχισε να κινείται. Υπήρχαν ανακρίσεις, προφυλακίσεις, δικηγόροι και νέα στοιχεία. Η Σοφία δημοσίευσε δεύτερο άρθρο, αυτή τη φορά για το δίκτυο των αρχαιοτήτων. Η Μαρία δεν το διάβασε αμέσως.
Δεν είχε πια την ίδια ανάγκη να γνωρίζει κάθε λεπτομέρεια. Ένα πρωινό, σχεδόν 2 μήνες μετά την κηδεία, ξύπνησε πριν χαράξει. Έβαλε το τετράδιο στη θέση του συνοδηγού και οδήγησε προς τα αστερούσια. Μόνη. Πέρασε από τον ίδιο χωματόδρομο, άφησε το αυτοκίνητο κοντά στο ξοκλήσι και περπάτησε. Το σημείο του τάφου είχε αλλάξει. Η έρευνα είχε τελειώσει. Υπήρχαν ίχνη από τα συνεργεία, διαφορετικό χώμα, μικρές πέτρες μετακινημένες. Η Μαρία στάθηκε εκεί όπου είχε γονατίσει την πρώτη ημέρα. Θυμήθηκε το μεταλλικό ραβδί να κατεβαίνει πολύ εύκολα. Την αλυσίδα, τον σταυρό, το κινητό στο χέρι της και την κλίση που δεν έκανε. Για μήνες κάποιοι τη ρωτούσαν γιατί δεν είχε καλέσει αμέσως την αστυνομία όταν κατάλαβε τι πιθανόν υπήρχε κάτω από τη γη. Η απάντηση ήταν απλή και δύσκολη ταυτόχρονα. Δεν ήθελε εκδίκηση. Δεν ήθελε να κρύψει τον Ανδρέα. Δεν πίστευε ότι κάθε αστυνομικός ήταν διεφθαρμένος. Φοβόταν μόνο ότι, αν έκανε το πρώτο τηλεφώνημα σε λάθος άνθρωπο, εκείνοι που είχαν καταφέρει να εξαφανίσουν τον γιο της για σχεδόν 2 χρόνια, θα είχαν μερικές ώρες για να εξαφανίσουν και την αλήθεια. Δεν μπορούσε να το ρισκάρει. Γι' αυτό πρώτα κράτησε το μέρος κρυφό. Μετά ένωσε τα ονόματα. Μετά βρήκε τη Σοφία. Και μόνο όταν η ιστορία έγινε αρκετά μεγάλη, ώστε να μην μπορεί πια να κλειστεί σε ένα δωμάτιο, έδωσε τις συντεταγμένες. Η Μαρία μπήκε στο ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Άναψε ένα κερί. Την πρώτη φορά που είχε μπει εκεί, είχε ζητήσει μόνο να μην κάνει λάθος. Τώρα δεν ζήτησε τίποτα. Έμεινε μπροστά στην εικόνα για λίγο και ύστερα βγήκε ξανά στο φως. Ο ήλιος ανέβαινε πίσω από τα βουνά. Οι πέτρες έπαιρναν εκείνο το χρυσαφί χρώμα που κρατά μόνο λίγα λεπτά πριν το τοπίο γίνει λευκό από τη ζέστη. Από μακριά, τα αστερούσια έμοιαζαν άδεια, σαν έρημος. Αλλά η Μαρία ήξερε πια ότι κανένας τόπος δεν είναι πραγματικά άδειος. Η γη κρατά ίχνη. Οι άνθρωποι κρατούν μυστικά. Και κάποτε, αν κάποιος επιμένει αρκετά, και τα δύο αρχίζουν να μιλούν. Πριν φύγει, έβγαλε το τετράδιο. Στην τελευταία σελίδα υπήρχαν ακόμη τα 4 ονόματα. Δεν τα έσβησε. Γύρισε σε μια καθαρή σελίδα και έγραψε. Ο Ανδρέας γύρισε σπίτι. Έκλεισε το τετράδιο και περπάτησε προς το αυτοκίνητο χωρίς να κοιτάξει πίσω. Για 22 μήνες ερχόταν σε αυτούς τους δρόμους για να βρει κάτι. Εκείνο το πρωί έφυγε χωρίς να ψάχνει. Και αυτή ήταν η πρώτη πραγματική διαφορά. Όταν έφτασε σπίτι, έβαλε νερό στο μπρίκι, έφτιαξε ελληνικό καφέ και κάθισε στην κουζίνα. Το δωμάτιο του Ανδρέα ήταν ακόμη εκεί. Το παλιό του μπουφάν κρεμόταν πίσω από την πόρτα. Στο ράφι υπήρχε η φωτογραφία του. Τίποτα δεν είχε διορθωθεί. Ο γιος της δεν είχε επιστρέψει όπως είχε ευχηθεί εκείνες τις πρώτες νύχτες. Αλλά δεν ήταν πια χαμένος. Η Μαρία πήρε τον μικρό σταυρό που της είχαν επιστρέψει μετά την εξέταση και τον κράτησε για λίγο στην παλάμη της. Ύστερα τον έβαλε δίπλα στη φωτογραφία του Ανδρέα. Έξω ακούστηκε το πρώτο αυτοκίνητο της ημέρας να περνά στο δρόμο. Η Μαρία ήπιε μια γουλιά καφέ. Και για πρώτη φορά μετά από σχεδόν 2 χρόνια, όταν άκουσε τον ήχο του κινητήρα να απομακρύνεται, δεν σηκώθηκε να κοιτάξει ποιος ήταν.